Καλημέρα και από μένα. Καλό μήνα. Ε, Συνεχίζουμε με την οντότητα εκδήλωση. Στην προηγούμενη διάλεξη ο κύριος Κυπριανός μας μίλησε για την περιγραφή της οντότητας εκδήλωσης και θα ήθελα από την δική του την παρουσίαση να κρατήσουμε το γεγονός ότι υπάρχουν πολλά νέα πεδία τα οποία έχουν προσθεθεί στην εκδήλωση προκειμένου να διευκολύνουν την καταλογογράφηση σύμφωνα με τους κανόνες RDA. Συγκεκριμένα, κάποια τα οποία χρησιμοποιεί η Εθνική Βιβλιοθήκη είναι αυτά. Έχουμε κάνει έναν μηχανισμό απόδοσης ενός μοναδικού προσδιορισμού. Έχουμε δημιουργήσει και έχουμε αναρτήσει στην Βιβλιοθήκη του Κογκρέσου στην σχετική λίστα κωδικούς πιστοποίησης σχετίζονται με την ποιότητα των δεδομένων τα οποία παράγουμε ως Εθνική Βιβλιοθήκη. Αξιοποιούμε τα λεξιλόγια, τα RDA λεξιλόγια για τα συγκεκριμένα πεδία, δηλαδή για τον τρόπο έκδοσης, το σχέδιο επέκτασης, το περιεχόμενο, το μέσο και τον φορέα. Και επειδή ακολουθούμε και την προσέγγιση Linky Mark, ανάλογα με το πεδίο το οποίο χρησιμοποιούμε, αξιοποιούμε τα υποπεδία 0, 1 και 4. Τι μας προσφέρει λοιπόν το καθένα από αυτά τα πεδία? Ο προσδιορισμός μας προσφέρει ένα μοναδικό προσδιοριστή σε εθνικό επίπεδο. Κοιτάζοντας λοιπόν κάποιος τρίτος μία από τις καινούργιες, γιατί αυτή η πολιτική υπάρχει μετά το 22, μετά τον Αύγουστο του 22, όπου βάζουμε κωδικούς επάνω στις βιβλιογραφικές μας εγγραφές. Έτσι λοιπόν μπορείτε να καταλάβετε αν κάποιος καταλογογράφος έχει δουλέψει πάνω στη συγκεκριμένη εγγραφή την οποία βλέπετε και αν ναι, τι ενέργειες έκανε. Οπότε βλέποντας παραδείγματος χάρη το κωδικό NLG Acquisition, καταλαβαίνετε ότι δεν έχει δουλέψει καταλογογράφος. Είναι τα πολύ βασικά στοιχεία τα οποία μας προώθησε το τμήμα εισαγωγής. Και τα εμπλούτησε μέχρι ένα σημείο κάποια συνάδελφος με έναν αυτοματοποιημένο τρόπο. Ωστόσο, δεν τα έχει δει καταλογογράφος, αλλά υπάρχει έτσι μία βασική βιβλιογραφική εγγραφή, η οποία μπορεί να εξυπηρετήσει μέχρι να το δει ένας καταλογογράφος αυτή τη συγκεκριμένη εγγραφή, βασικές ανάγκες αναζήτησης να ικανοποιήσει. Το NLG Full είναι ότι καταλογογράφος έχει δει την εγγραφή, την έχει δουλέψει, έχει προσθέσει πάρα πολλή πληροφορία, έχει κάνει θεματική ευρετηρίαση, όλα αυτά τα ωραία. Και δύο καινούργιοι κωδικοί, οι οποίοι δεν έχουν χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ, έχουν χρησιμοποιηθεί πιλωτικά. Είναι για το copy cataloging, έχουν χρησιμοποιηθεί πιλωτικά σε κάποιες δωρεές. Ουσιαστικά σημαίνει ο πρώτος κωδικός ότι έχουμε αντιγράψει από μία άλλη βιβλιοθήκη, μία εγγραφή όπως είναι, ενώ στο Derive κάνουμε κάποιες μικροδιορθώσεις, κάνουμε κάποια πράγματα. Όταν με το καλό ολοκληρώσουμε ένα βασικό σετ οδηγιών, το επόμενο κομμάτι είναι να βγάλουμε και μία πολιτική copy cataloging. Αυτό που λέγεται τρόπος έκδοσης του 334 απαντάει πολύ απλά στο ερώτημα: έχω έναν τόμο ή περισσότερους τόμους? Και είναι στο επίπεδο της εκδήλωσης. Το σχέδιο επέκτασης, περιμένουμε καινούριο περιεχόμενο ή δεν περιμένουμε? Αυτό είναι στο επίπεδο του έργου. Τι είδους περιεχόμενο περιλαμβάνεται σε αυτήν την εκδήλωση? Αυτό ουσιαστικά αναφέρεται στο επίπεδο της έκφρασης. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά αυτό που αναφέρω χαρακτηριστικά και στους συναδέλφους εδώ. Είμαστε μια manifestation business. Επικεντρωνόμαστε στις εκδηλώσεις. Με αφορμή λοιπόν όμως τις εκδηλώσεις που έχουμε στα χέρια μας, περιγράφουμε πράγματα για το έργο και τις εκφράσεις που ενσωματώνονται σε αυτό. Έτσι λοιπόν μέσα στις εγγραφές έχουμε και τέτοιες πληροφορίες. Πάντοτε είχαμε και συνεχίζουμε να έχουμε. Μέσο χρειάζομαι συσκευή για να προσεγγίσω το περιεχόμενο. Και πού είναι αποθηκευμένο αυτό το περιεχόμενο? Είναι σε ένα βιβλίο, είναι σε ένα CD, είναι σε μια ταινία, σε μια μικροφόρμα? Και επειδή εμείς χρησιμοποιούμε τα ελληνικά ως γλώσσα καταλογογράφησης, αλλά θέλουμε να υποστηρίξουμε τη διαλειτουργικότητα των μεταδεδομένων που χρησιμοποιούμε. Γίνεται μια τόσο καλή δουλειά από την ομάδα των καταλόγων, από τις συναδέλφισες μέσα στο τμήμα, όπου
λόγω της γλώσσας, αυτά τα δεδομένα δεν ήταν διαλειτουργικά. Έτσι λοιπόν αυτό που προσπαθούμε μέσα από την χρήση των URIs και κάποιον κωδικό είναι να δώσουμε, ρητά να δηλώσουμε τη σημασιολογία του τι κάνουμε, έτσι ώστε να διευκολύνουμε την επαναχρησιμοποίηση των δεδομένων που παράγουμε και εκτός Ελλάδας. Όπως ανέφερα, το RDA, επειδή έχει προσθέσει πάρα πολλά properties για περιγραφή διαφορετικών πτυχών από τις οντότητες, αντίστοιχα λοιπόν για να ικανοποιηθούν αυτές οι ανάγκες, στο MARC 21 έχουν προσθεθεί πάρα πολλά πεδία. Στην προηγούμενη διαφάνεια δείξαμε κάποια από αυτά. Το ποια πεδία θα χρησιμοποιήσει κάθε βιβλιοθήκη έχει σχέση φυσικά με τη στόχευση της βιβλιοθήκης, το κοινό το οποίο εξυπηρετεί και όλα αυτά δηλώνονται σε αυτό που έχουμε πει πολλές φορές, το έχει αναφέρει και ο κύριος Κυπριανός στην προηγούμενη παρουσίαση, αυτό που λέμε προφίλ εφαρμογής. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι προφίλ εφαρμογής, για όσους χρησιμοποιούν παραδείγματος χάρη το Koha, είναι και η δημιουργία ενός framework. Και όταν λοιπόν εγώ ανοίγω αυτό το framework για να δημιουργήσω μια καινούργια εγγραφή, μου παρουσιάζονται κάποια πολύ συγκεκριμένα πεδία τα οποία έχω επιλέξει. Είναι και αυτό ένα προφίλ εφαρμογής. Απλώς με πιο δομημένο τρόπο και πιο ξεκάθαρο τρόπο προτείνει το RDA να χρησιμοποιούμε τα προφίλ εφαρμογής και θα υπάρξει κάποια παρουσίαση αργότερα στον κύκλο παρουσιάσεων που κάνουμε, όπου θα δίνει αναλυτικές οδηγίες του πώς δημιουργούμε ένα προφίλ εφαρμογής και πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Πάμε λοιπόν στο βασικό κομμάτι της σημερινής παρουσίασης. Είμαστε καταλογογράφοι και φτάνει λοιπόν στα χέρια μας κάτι που έχει πολλούς τόμους. Τι κάνουμε? Είναι αυτό που υπήρχε και παλιά όρος Analytical, Comprehensive, αναλυτική ή συλλογική, αν είναι σωστό το comprehensive ως μετάφραση, συλλογική, διαχείριση, δηλαδή μη εγγραφές, πολλές εγγραφές. Υπάρχει ένα λοιπόν τέτοιο θέμα. Αυτό όμως που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι το ότι κάτι έχει πάρα πολλούς τόμους δεν σημαίνει ότι όλα αυτά είναι το ίδιο και τα χειριζόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Πρέπει λοιπόν να αποφασίσουμε αν αυτό το οποίο κρατάμε στα χέρια μας είναι ένα πολυμερές έργο ή μια πολύτομη εκδήλωση. Και όταν λέμε πολυμερές έργο, τι εννοούμε? Εννοούμε ένα έργο που έχει ως μέρη άλλα έργα. Αυτά λοιπόν όμως τα άλλα έργα έχουν ένα χαρακτηριστικό, έχουν ανεξάρτητους τίτλους. Να σας πω κάτι απλό. Ακόμη και οι σειρές θεωρούνται στο RDA ένα έργο. Άρα λοιπόν μία σειρά είναι ένα έργο πολυμερές, το οποίο όμως από κάτω έχει μέρη άλλα έργα, τα οποία είναι ανεξάρτητα. Το καθένα από αυτά τα χειριζόμαστε ανεξάρτητα. Άρα λοιπόν ένα χαρακτηριστικό, κάτι που μας βοηθάει πάρα πολύ να καταλάβουμε αν πρόκειται για ένα πολυμερές έργο ή όχι, είναι ο τίτλος. Αυτός λοιπόν ο τίτλος είναι ανεξάρτητος, μπορεί να σταθεί μόνος του και δίνω εδώ πέρα ένα παράδειγμα, την τριλογία του Θέμελ. Αναζήτηση, ανατροπή, αναλαμπή. Ή ένα άλλο αγαπημένο μου από τα φοιτητικά μου χρόνια, τα παιδιά της Θεσσαλονίκης, όπου μάλιστα η τριλογία έχει πάρει και το όνομα του πρώτου έργου. Αυτό λοιπόν, ένα χαρακτηριστικό λοιπόν τέτοιο παράδειγμα πολυμερών έργων, ένα γενικότερο έργο το οποίο περιλαμβάνει άλλα έργα, τα οποία όμως έχουν ανεξάρτητους τίτλους, μπορούν να σταθούν μόνα τους, είναι οι τριλογίες, όπως είπα, και οι σειρές. Πάμε τώρα στην πολύτομη εκδήλωση. Στην πολύτομη εκδήλωση λοιπόν έχουμε ένα έργο. Έχουμε ένα έργο και οι τίτλοι που βλέπουμε στους τόμους είναι εξαρτημένοι. Δεν μπορούν δηλαδή να σταθούν μόνοι τους. Παραδείγματα. Μπορεί να φέρουν μια απλή αρρύθμιση, μια χρονολογία. Ας πούμε, ιστορία της Ευρώπης. Πρώτος τόμος, προϊστορικά, λέω τώρα. Δεύτερος τόμος, κλασική αρχαιότητα και ούτω καθεξής. Αλφαβητική οργάνωση, πολύ συνηθισμένο στις εγκυκλοπαίδειες. Γεωγραφική οργάνωση, Ευρώπη, Ασία, Ελλάδα κτλ. Μία φράση που παραλείπει ουσιώδη στοιχεία από τον τίτλο. Αν θεωρήσουμε ότι έχουμε ένα πολύτομο που λέγεται τα πολυθώματα ζώων και ο ένας τίτλος είναι δεινόσαυροι και το άλλο είναι, ξέρω εγώ, θηλαστικά, λέγω τώρα. Μπορεί να λέω βλακίες αν με ακούσει κανένας βιολόγος. Αλλά νομίζω ότι καταλαβαίνετε τη θεωρία.
και γενικοί όροι όπως άτλαντας, γλωσσάριο. Και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι εγκυκλοπαίδειες. Άρα λοιπόν πρέπει στο μυαλό μας να διαχωρίσουμε αυτά τα δύο πράγματα. Το ότι βλέπουμε κάτι που μας έρχεται σε πολλούς τόμους δεν σημαίνει ότι το χειριζόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Πρέπει να ξεχωρίσουμε τι είναι πολυμερές έργο και τι είναι πολύτομη εκδήλωση. Και πάμε λοιπόν στα πολυμερή έργα. Και όπως πάντα, εφόσον μιλάμε για RDA, θα κάνουμε πρώτα μία αναπαράσταση σε RDA, να δούμε τι λέει το μοντέλο και μετά να δούμε πώς μπορούμε αυτό το μοντέλο να το αναπαραστήσουμε, να το μεταφέρουμε σε μάρκα 21. Θα πω μετά τι εννοώ εδώ πέρα με τα authorities που λέω. Ξεκινάμε. Έχω λοιπόν ένα agent person, αυτό σημαίνει το AP επάνω. Ο Tolkien, ο γνωστός μας Tolkien, διάλεξα ένα αγαπημένο μου. Οποίου γνωρίζουμε ότι αυτός είναι φυσικό πρόσωπο και ότι έχει γράψει ένα βιβλίο. Και φυσικά το συνδέουμε τη σχετική σχέση. Author, person of. Σε αυτό το σημείο λίγο να κάνω μια μικρή παρένθεση, το οποίο αυτό μπορεί να σας βοηθήσει, ίσως να μην το έχουμε πει σε άλλες παρουσιάσεις. Εδώ λοιπόν όπως βλέπετε RDA-A. Τι σημαίνει RDA agent. Άρα λοιπόν από εδώ πέρα καταλαβαίνουμε ότι αυτή η σχέση, αυτό το property, ας μιλήσουμε έτσι πιο linked data, αποτελεί κάτι το οποίο έχει σχέση με έναν agent. Και όλα αυτά τα properties τα οποία έχουν σχέση με το agent πάντοτε ξεκινάνε από το P, από το property δηλαδή 5. Θα δούμε λοιπόν σε άλλα παραδείγματα που μπορεί να έχουμε ένα property από το work ότι θα αρχίσει με διαφορετικό αριθμό. Παράδειγμα, έχω λοιπόν τον άρχοντα των δαχτυλιδιών, ο οποίος όμως αυτό έχει άλλα 3 έργα ως μέρη και βλέπετε επειδή είναι work λέει RDA work P property 1. Άρα λοιπόν, ίσως κάποιες φορές και αν έχετε αμφιβολία και αυτό τι δείχνει από πού ξεκινάει η σχέση. Άρα λοιπόν εδώ πέρα η σχέση, αυτό το domain που λέγαμε, ξεκινάει η σχέση από το agent person. Εδώ ξεκινάει η σχέση από το work. Δείχνει και την κατεύθυνση του βέλους. Έτσι λοιπόν, έχουμε λοιπόν τον άρχοντα των δαχτυλιδιών, ένα έργο το οποίο το έχει γράψει ο Tolkien και φυσικά ο Tolkien έχει γράψει και τα άλλα 3 έργα, τη συντροφιά του δαχτυλιδιού, τους 2 πύργους και την επιστροφή του βασιλιά. Αυτά λοιπόν και τα 3 τα έργα συνδέονται με μία has-part σχέση, όλο και μέρος, με το ευρύτερο, με το γενικότερο έργο, το Lord of the Rings. Και μάλιστα μπορούμε λοιπόν μεταξύ αυτών των έργων να βάλουμε και σχέσεις όπου να δείξουμε και πώς κυλάει η ιστορία. Άρα λοιπόν η συντροφιά του δαχτυλιδιού, η ιστορία συνεχίζεται στους 2 πύργους και η ιστορία των 2 πύργων συνεχίζεται στην επιστροφή του βασιλιά. Και αυτό πρέπει λίγο να διευκρινίσω αυτό το σημείο ότι αυτή η σχέση, το sequel work, μπορεί να χρησιμοποιηθεί όχι μόνο σε έργα τα οποία ανήκουν στο ίδιο γενικότερο έργο, αλλά και σε διαφορετικά έργα. Παράδειγμα, ο Tolkien έγραψε και το Hobbit, αν θυμάμαι καλά. Και τέλος πάντων, δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Ας πούμε ότι το Hobbit αποτελεί, μπορεί να γράφτηκε μετά από τον άρχοντα των δαχτυλιδιών, αλλά το Hobbit ως ιστορία είναι πριν από τη συντροφιά του δαχτυλιδιού. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι το Hobbit has sequel work, Fellowship of the Ring, που είναι 2 ξεχωριστά έργα, απλώς εκεί δηλώνουμε πώς συνεχίζεται η ιστορία. Αυτός είναι ο στόχος αυτής της συσχέτισης. Το καθένα από αυτά τα έργα έχει ένα expression στα ελληνικά. Ο λόγος που έγραψα μόνο το ελληνικό expression είναι γιατί εμείς θέλουμε να περιγράψουμε κάποιες εκδηλώσεις στα ελληνικά. Και βέβαια, αν θέλουμε να κάνουμε μια πλήρη αναπαράσταση στο RDA, απλώς δεν ήθελα να μπουκώσω πάρα πολύ τη διαφάνεια, θα προσέθετα και τις 3 πρωτότυπες εκφράσεις στα αγγλικά. Γι' αυτό αριστερά γράφω 8/3 authorities. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να έχουμε για το Fellowship of the Ring 2 εκφράσεις. Μία στα ελληνικά που είναι η πρωτότυπη και μία στα ελληνικά που αποτελεί μετάφραση. Αντίστοιχα το ίδιο για τους 2 πύργους και αντίστοιχα το ίδιο για την επιστροφή του βασιλιά. Το κάθε έργο από αυτά συνδέεται με μία σχέση has expression of work. Βλέπετε πάλι ξεκινάει από W και η σχέση ξεκινάει από το P1. Και στο expression λοιπόν, εδώ, τώρα αυτό είναι που ονομάζουμε string encoding scheme, δηλαδή ο τρόπος που εμείς επιλέξαμε
να δομήσουμε το Authorized Access Point, την καθιερωμένη επικεφαλίδα, να μιλήσω λίγο με όρους αγγλοαμερικάνικων κανόνα. Αποτελεί λοιπόν αυτό ένα Authorized Access Point, το οποίο αυτό εμείς έχουμε επιλέξει στο δικό μας String Encoding Scheme, δεν το έχουμε επιλέξει ως EVE, συγγνώμη, εγώ το έχω επιλέξει για τη διαφάνεια, ακόμη δεν έχουμε καταλήξει αυτό ως EVE. Εγώ για τη συγκεκριμένη λοιπόν διαφάνεια έχω επιλέξει ότι θα χρησιμοποιήσω τον τίτλο του έργου, μετά το content type που είναι κείμενο, μετά την γλώσσα, γιατί αυτά τα θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά expression attributes, πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά της έκφρασης, και επειδή θέλω να το διαχωρίσω σε περίπτωση που αυτό το έργο έχει μεταφραστεί και στο μέλλον και από κάποιον άλλο μεταφραστή, θα βάλω και το όνομα της μεταφράστριας. Έτσι λοιπόν δηλώνω συγκεκριμένο ότι μιλάω μόνο για το κείμενο στα ελληνικά, εκείνο όμως που δημιούργησε η Χατζηθανάση Κόλια, όχι άλλος μεταφραστής ή άλλη μεταφράστρια. Έτσι λοιπόν, εδώ έχουμε δημιουργήσει 8 authorities, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε άλλα 3, για να κάνουμε μία αναπαράσταση των works και των expressions. Φυσικά μετά συνδέουμε τις εκφράσεις με τα manifestations. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι επειδή ξεκινάει η σχέση από την έκφραση, ότι δηλαδή αυτή η έκφραση έχει κάποιο manifestation, είναι RDA expression P2 ξεκινάει το property. Και έτσι λοιπόν έχουμε 3 manifestation στα ελληνικά από τις εκδόσεις Κεύδρος και μάλιστα τυχάνει να εκδόθηκαν όλα μαζί το ίδιο έτος. Θα μπορούσαν να είχαν εκδοθεί σε διαφορετικά έτη. Αυτό όμως λοιπόν για να γίνει μέσα σε Mark 21 σημαίνει ότι θα πρέπει να κάνουμε 8 ή ενδεχομένως 11 authorities και άλλες 3 βιβλιογραφικές εγγραφές. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι και πολύ βιώσιμο να το πω, δεν είναι και τόσο εύκολο με βάση τις δυνατότητες που έχουμε οι ελληνικές βιβλιοθήκες, διότι δεν έχουμε το ανάλογο προσωπικό. Την τεχνογνωσία την έχουμε. Ή αν δεν την έχουμε μπορούμε να την αποκτήσουμε. Το θέμα είναι ο χρόνος. Αναγνωρίζοντας αυτό το RDA μας παρέχει και μία εναλλακτική. Η εναλλακτική είναι ότι, αν και αυτό, αν θυμάμαι καλά, δεν υπάρχει στο LRM, αλλά δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό, το RDA μας δίνει μία επιπλέον σχέση, όπου μπορούμε να συνδέσουμε απευθείας το έργο με τις εκδηλώσεις. Και βλέπετε εδώ πέρα, manifestation of work και ξεκινάει από το 1. Και RDA work. Γιατί ξεκινάει η σχέση από το work. Και πάλι όμως, δεν είναι και τόσο εύκολο να κάνουμε 5 authorities και 3 βιβλιογραφικές εγγραφές. Πάλι είναι μεγάλος ο αριθμός των εγγραφών. Εδώ θέλω λοιπόν αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα να σας το δείξω με κάποια βασικά Mark 21 πεδία. Έτσι λοιπόν από αριστερά έχω το agent person, δημιουργώ δηλαδή μέσα στις καθιερωμένες εγγραφές. Τώρα μιλάω με όρους κόχα, δεν ξέρω πώς έχετε κόχα, αλλά φαντάζομαι ότι κάτι παρόμοιο θα είναι και σε άλλα συστήματα. Δημιουργώ λοιπόν με βάση το framework person name, το οποίο έχει βασικό πεδίο το κατώ, μία εγγραφή, όπου εκεί πέρα σας θυμίζω από το person ότι εμείς βάζουμε το 075, του λέμε δηλαδή ότι έχουμε ένα φυσικό πρόσωπο. Δημιουργώ πάλι άλλη μία εγγραφή, πάλι με το ίδιο πλαίσιο, το person name, όπου εκεί πέρα λοιπόν στο 075 θα βάλω work, αλλά τι έχω στο βασικό πεδίο, έχω επιπλέον το υποπεδίο T. Έχω λοιπόν, δηλώνω τον τίτλο του έργου. Αυτό λοιπόν το έργο θα το συνδέσω, αντίστοιχα κάνω άλλα 3 έργα, πάλι στο person name, με βασικό πεδίο το εκατοστάρι, αλλά φυσικά και με τη χρήση του υποπεδίου T. Και αυτά λοιπόν τα 3 έργα τα συνδέω με το βασικό, με μία has-part σχέση. Πώς γίνεται αυτό, δηλαδή θα υπάρχει μέσα στο βασικό το έργο το Lord of the Rings, 3 500, το οποίο το κάθε 500 οδηγεί στο κάθε έργο. Σε αυτό το σημείο να πω είναι ότι όλες οι σχέσεις οι οποίες συνδέουν διαφορετικές οντότητες στο RDA έχουν και την αντίστροφή τους. Άρα λοιπόν είναι και θέμα πολιτικής προς ποια κατεύθυνση εμείς θα ορίσουμε τη σχέση. Θα την ορίσουμε από το ευρύτερο έργο στα μικρότερα ή θα κάνουμε το αντίστροφο από το μικρότερο έργο, το μέρος, στο ευρύτερο.
Ή, και αυτό θέμα πολιτικής είναι, μπορούμε να επιλέξουμε να βάλουμε και τα δύο. Εντάξει, αυτά είναι θέματα πολιτικής. Φυσικά, σε ένα link data περιβάλλον, κανονικά θα πρέπει να είναι αδιάφορο αυτό, να βάζεις τη σχέση και αυτό να δημιουργείται και η αντίστροφή του. Δεν γίνεται αυτό αυτή τη στιγμή σε επίπεδο Mark 21 και στα παρόντα συστήματα βιβλιοθηκών. Από όσο γνωρίζω τουλάχιστον, δεν ξέρω τα καινούργια συστήματα. Και πάλι οι σχέσεις λοιπόν μεταξύ των έργων, αυτό το sequel work, μπαίνουν πάλι σε 500, όπου μπορούμε να συνδέσουμε το ένα έργο με το άλλο. Εδώ λοιπόν στην εκδήλωση βλέπετε, έβαλα αντίστροφη τη σχέση. Βλέπετε ότι έχει αλλάξει το βέλος. Έχει αλλάξει το βέλος. Και επειδή ξεκινάω, γιατί το έχω κάνει εδώ, γιατί θέλω να το βάλω, θα μπορούσα και εδώ πέρα μέσα στο work να του βάλω, δεν μου τη δίνει τη δυνατότητα αυτή, να βάλω μέσα από το work τη σχέση προς το manifestation. Δεν μου τη δίνει αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα του Mark 21. Το Mark 21 με ένα 500 μου τη δίνει, αλλά τα συστήματα βιβλιοθηκών δεν είναι φτιαγμένα με αυτόν τον τρόπο. Έτσι λοιπόν εμείς τι κάνουμε, αυτή τη σχέση την δηλώνουμε μέσα στην εκδήλωση και βάζουμε λοιπόν την αντίστροφη. Λίγο να πάω πίσω. Εδώ βλέπετε ότι είναι manifestation of work, ενώ εδώ είναι work manifested. Έτσι λοιπόν, δηλώνουμε μέσα στην κάθε εκδήλωση την σχέση, δεν την επαναλαμβάνω για να είναι λίγο πιο έτσι ελαφριά η διαφάνεια, δηλώνουμε τη σχέση μεταξύ της εκδήλωσης και του έργου, το οποίο εκδηλώνεται μέσα σε αυτήν. Και πάλι έχουμε 5 authorities και 3 βιβλιογραφικά. Μήπως όμως, διότι... Ναι. Συγγνώμη που διακόπτω, να κάνω μια παρατήρηση στο προηγούμενο, αν μου επιτρέπεις. Ό,τι θες. Ωραία. Συγγνώμη που διακόπτω, απλά θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Είναι σε όλους μας ξεκάθαρο ότι όταν είμαστε σε work και expression, της ουσίας φτιάχνουμε ένα authority record, ενώ όταν πηγαίνουμε σε manifestation και σε item ανοίγουμε και φτιάχνουμε μια βιβλιογραφική εγγραφή. Γι' αυτό το έχει χωρίσει έτσι η Σοφία. Να πιω και μια γουλιά. Ορίστε. Όχι, να πιω και μια γουλιά, λέω. Να πιω και μια γουλιά, σου δώσουμε και λίγο διάλειμμα, ναι. Δηλαδή, για τον λόγο αυτό βλέπετε 5 authorities πάνω και 3 βιβλιογραφικά κάτω. Αν το φτιάξουμε, τώρα έχουμε πάντα μια αναπαράσταση γιατί μας βοηθάει, το οπτικοποιεί η Σοφία και είναι και πολύ ωραίο. Αν δουλεύαμε αυτή τη στιγμή σε ένα ILS, για να φτιάξουμε τα πάνω θα φτιάχναμε 5 διαφορετικά authorities. Αυτό λέει επί της ουσίας. Ή αν πηγαίναμε ακόμη πιο πίσω με τα expressions, θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μέχρι και 11 authorities. Άρα, αν αποδίδαμε αυτήν, αν πηγαίναμε σε αυτήν που είναι η πιο ολοκληρωμένη, θα ανοίγαμε 8 διαφορετικά authority files ως person, νομίζω. Όχι, είναι ένα person, 4 words και 3 expression. Ναι, εννοώ το authority file που θα ανοίγαμε στο ILS, πώς θα ήταν. Στο ILS θα ήταν όλα στο person name, έχεις δίκιο. Ωραία. Άρα θα ανοίγαμε 8 φορές ένα authority person type, θα δηλώναμε όλες αυτές τις πληροφορίες, θα τις κλείναμε, θα φτιάχναμε τα manifestation πώς μέσα από τις βιβλιογραφικές και συνέχεια τα τραβούσαμε. Αυτό, επειδή είναι πολύ βασικό για τον τρόπο που δουλεύουμε, αναγκαστικά το έχουμε πολλές φορές στα βιβλιοθηκονομικά συστήματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, θα ήθελα έτσι να είναι πολύ ξεκάθαρο και να το έχουμε όλοι υπόψη μας. Σοφία, ευχαριστώ και συγγνώμη για την διακοπή. Όχι, όχι καθόλου. Ένα λεπτό, να απαντήσω στο γιο μου κάτι. Λοιπόν, συνεχίζω. Άρα λοιπόν, εδώ πέρα θα είχαμε, αν κάναμε αυτό το σενάριο, ας πω 11 εγγραφές, όπου με 11 εγγραφές θα ήταν όλες στο person name. Απλώς εδώ όταν περιγράφουμε φυσικό πρόσωπο θα είχε τα βασικά πεδία για την περιγραφή ενός φυσικού προσώπου. Στα works έχει επιπλέον το δολάριο T και στα expressions έχει επιπλέον το δολάριο L, όπου πρόκειται για τη γλώσσα και δεν θυμάμαι ποιο είναι για το κείμενο, δεν το θυμάμαι αυτό το υποπεδίο. Λοιπόν, μισό λεπτό να πάω εδώ. Λοιπόν, το είδαμε και αυτό. Το κομμάτι λοιπόν εδώ πέρα, αυτό το οποίο μετά πρέπει να δούμε, είναι αν μπορούμε να έχουμε μία πιο απλή προσέγγιση. Διότι ούτε το προσωπικό, κυρίως δεν έχουμε το προσωπικό. Τεχνογνωσία πιστεύω ότι την έχουμε μέχρι ένα βαθμό.
Και έτσι λοιπόν αρχίσαμε εμείς στην Εθνική Βιβλιοθήκη να το συζητάμε αυτό, διότι από τη μια δεν θέλουμε να χάνονται πληροφορίες, από την άλλη πρέπει να σκεφτούμε και το πώς θα βγει, μου επιτρέπει ο όρος, η παραγωγή, πώς θα βγάλουμε την εθνική βιβλιογραφία. Ίσως είναι κακή η επιλογή της λέξης αποφάσεις, ας το πω προσέγγιση. Έτσι λοιπόν μετά από σκέψεις, βήσιμο, γράψιμο κτλ. Αυτό το οποίο σκεφτόμαστε, προς τα εκεί προσανατολιζόμαστε, δεν έχει γίνει ακόμη η απόφαση, είναι ότι θέλουμε να παράγουμε λιγότερες καθιερωμένες εγγραφές, όχι γιατί δεν έχουν αξία οι καθιερωμένες εγγραφές, ίσα-ίσα αποτελούν, μπορεί να είμαστε manifestation business και να βοηθάει πάρα πολύ για τα τρέχοντα, το να υπάρχουν βιβλιογραφικές εγγραφές το χρόνο που πρέπει, όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Ωστόσο, μια βασική υποδομή για το μέλλον είναι οι καθιερωμένες εγγραφές. Δεν υποτιμούμε καθόλου την αξία τους. Θεωρούμε ότι είναι μια πολύ βασική υποδομή. Ωστόσο, δεν έχουμε το χρόνο να τις παράξουμε. Άρα, λοιπόν, η προσέγγιση μας είναι να δούμε μήπως μπορούμε να παράξουμε λιγότερες καθιερωμένες εγγραφές, αλλά παράλληλα οι πληροφορίες που χρειάζονται έτσι ώστε αυτόματα να δημιουργήσουμε έργα και εκφράσεις να παραμείνουν στις βιβλιογραφικές εγγραφές. Και φυσικά, στην περίπτωση των πολυμερών εκδηλώσεων, να μπορούμε να κάνουμε μία διασύνδεση με το γενικό έργο. Αυτές λοιπόν οι προσεγγίσεις πρακτικά πώς μεταφράζονται. Όταν λέμε λιγότερες καθιερωμένες εγγραφές, να δημιουργήσουμε καθιερωμένη εγγραφή μόνο για το γενικό έργο. Οι πληροφορίες οι οποίες ενδεχομένως να μας βοηθήσουν στην αυτόματη δημιουργία έργων και εκφράσεων να αποθηκευτούν στα πεδία 1 χ, 2,40, ξέχασα να βάλω τα 7 χ, και να κάνουμε μία διασύνδεση με το γενικό έργο, αξιοποιώντας τα πεδία που χρησιμοποιούμε, όπως γνωρίζουμε και για τις σειρές, τα 4,90 και τα 8 χ. Για να δούμε λοιπόν ένα παράδειγμα σε Μάρκ 21. Πάμε λοιπόν σε Μάρκ 21. Εδώ λοιπόν είναι μία βιβλιογραφική εγγραφή και επέλεξα το πρώτο μέρος της τριλογίας, τη συντροφιά του δαχτυλιδιού. Έτσι λοιπόν στο κατουστάρι έχουμε τον συγγραφέα, τον Tolkien, και στο 2.45 είναι το title proper, ο τίτλος όπως αναγράφεται επάνω στην εκδήλωση. Καταγράφουμε και τον τίτλο στο 2.40. Γνωρίζω ότι δεν είναι πολιτική να καταγράφουμε πάντα 2.40, πάντοτε το κάναμε αυτό όσες βιβλιοθήκες χρησιμοποιούσαν ομοιόμορφους τίτλους σε περίπτωση που υπήρχαν επανεκδόσεις. Μία καλή πρακτική είναι να το κάνουμε ούτως ή άλλως, γιατί δεν γνωρίζουμε την εκδοτική ιστορία που θα ακολουθήσει κάτι στο μέλλον, δεν το γνωρίζουμε αυτό. Επειδή ακολουθούμε κανόνες καθιέρωσης, αλλά δεν αποτελεί καθιερωμένο, δηλαδή δεν συνδέεται με μια καθιερωμένη εγγραφή, θέλει προσοχή πάρα πολύ το 2.40. Ακόμη και το πιο απλό, να βάλουμε ένα κενό στο τέλος. Ακόμη και ένα κενό να βάλει στο τέλος και να είναι ακριβώς το ίδιο το κείμενο, μία μηχανή θα το αναγνωρίσει ως κάτι διαφορετικό. Εδώ θέλω να πω κάτι το οποίο δεν ξέρω αν φαίνεται, ίσως να είναι λίγο μικρό στην οθόνη. Θέλω λίγο να πω ότι για το Access Point for Work, γιατί αυτό είναι ουσιαστικά το 2.40, είναι ένα Access Point, δεν είναι ακόμα Authorized Access Point, γιατί δεν έχω δημιουργήσει εγγραφή. Και στο Access Point for Work, τι λέει το RDA, ας πούμε την περίπτωση ότι ξεκινάει με ένα άρθρο, Fellowship of the Ring, γιατί αυτός ήταν ο τίτλος. Εμείς τι γνωρίζουμε από τους Αγγλοαμερικάνικους, ότι φυσικά κάνουμε μια κανονικοποίηση και βγάζουμε το αρχικό άρθρο. Το RDA λέει ότι θα μπορούσαμε να το παραλείψουμε ή και να μην το παραλείψουμε. Γιατί το RDA, υπάρχουν τέτοιες διαφορές μεταξύ του RDA και των Αγγλοαμερικάνικων, το οποίο βασίζονται στις διαφορετικές τεχνολογίες αναζήτησης από πίσω. Βλέπετε πώς η τεχνολογία επηρεάζει και τους κανόνες μας. Από πού είχαν εμπνευστεί, ας πούμε, οι συνάδελφοί μας στο παρελθόν τον κανόνα ότι βγάζω το αρχικό άρθρο. Γιατί πολύ απλά είχαμε δελτίο κατάλογο. Και πόσο πρακτικό θα ήταν από άποψη αναζήτησης να έχουμε π.χ. με το «ή», η συντροφιά του δαχτυλιδιού, με το «ή» θα είχαμε πάρα πολλά. Πώς μπορείς αυτό να το κάνεις, να το ξεχωρίσεις σε ένα δελτίο κατάλογο. Θα ήταν ανόητο. Εμείς όμως τώρα δεν έχουμε τέτοια προβλήματα στο ηλεκτρονικό περιβάλλον και ειδικά στο RDA, όπου έχει μεγάλη σημασία για εμάς ο identifier, ο προσδιοριστής. Ωστόσο,
Εμείς, επειδή προσπαθούμε να έχουμε μία συνέχεια σε αυτό το οποίο κάνουμε, σε περίπτωση που χρησιμοποιήσουμε το 240 κατά καθολικό τρόπο, όπως εδώ δείχνω, δηλαδή σε όλες τις βιβλιογραφικές εγγραφές, θα ακολουθήσουμε την πολιτική που είχαμε από τους Αγγλοαμερικάνικους, για λόγους συνέχειας στην πολιτική καταλογράφησης. 041 είναι οι γλώσσες. Καλό είναι να χρησιμοποιείτε ακόμη και όταν δεν πρόκειται για μετάφραση. Και θα σας δείξω σε λίγο τον λόγο γιατί πρέπει να χρησιμοποιείτε το 041. Εναλλακτικά είναι οι σχετικές θέσεις του 008 αν υπάρχει μόνο μία γλώσσα. Αλλά καλύτερα είναι να έχουμε μία πολιτική έτσι ώστε αλγοριθμικά, αν πούμε κάποια στιγμή σε ένα αλγόριθμο να δημιουργήσει κάτι, να το χρησιμοποιήσει, να μην ψάχνει σε πολλά μέρη, να ξέρει σε ένα σημείο να ψάχνει την πληροφορία που πρέπει. Τα στοιχεία έκδοσης, βλέπετε εδώ πέρα ότι έχουμε στατικό σχέδιο. Αυτό τι είναι? Είναι το σχέδιο επέκτασης του περιεχομένου. Είναι στο επίπεδο του work, αλλά ποιου work? Είναι στο επίπεδο του work fellowship of the ring. Άρα λοιπόν δεν περιμένουμε καινούριο περιεχόμενο για το fellowship of the ring. Δεν περιμένουμε αυτό το πράγμα να ανανεωθεί. Εντάξει. Αντίθετα, για το έργο Lord of the Rings είχαμε ένα διαδοχικό καθορισμένο σχέδιο. Περιμέναμε λοιπόν δηλαδή ότι θα βγουν σε περισσότερους τόμους, θα επεκταθεί η ιστορία, εντάξει. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι το επάνω 335 αναφέρεται στο Fellowship of the Ring, ενώ το 335 στην δεύτερη περίπτωση αναφέρεται στον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών και αποτελεί ένα authority record. Το οποίο αυτό το authority record το καλούμε στο 800. Όταν λοιπόν θέλουμε να δείξουμε ότι εγώ αυτό το Fellowship of the Ring που έχω αποτελεί μέρος ενός ευρύτερου έργου, δημιουργώ το σχετικό authority, μέσα στο authority φτιάχνω το σχέδιο επέκτασης, το καταγράφω και ό,τι άλλες πληροφορίες απαιτούνται από το προφίλ εφαρμογής της βιβλιοθήκης μου. Και φυσικά επάνω στο manifestation δηλώνω και με ποιον τρόπο είναι καταγεγραμμένο ο γενικότερος τίτλος. Σε τη συγκεκριμένη περίπτωση ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών. Παρατήρηση, αν δείτε κάποιο καταλογραφικό λάθος με τίποτα δείκτες κτλ. Να μου το συγχωρήσετε και να μου το στείλετε να το διορθώσω. Γιατί έχω έτσι, την έκανα λίγο βιαστικά κάποιες διαφάνειες, γι' αυτό το λέω. Επίσης, σε αυτή την περίπτωση γνωρίζουμε και την μεταφράστρια. Έτσι λοιπόν την δηλώνουμε. Κανονικά, και αυτό νομίζω δεν το έχουμε αναφέρει, κανονικά οι σχέσεις που θα πρέπει να χρησιμοποιούμε στα 700 για τη συγκεκριμένη περίπτωση του μεταφραστή, πρέπει να είναι οι RDA σχέσεις. Επειδή όμως ήταν πάρα πολλές αλλαγές, για τους συναδέλφους, επιλέξαμε να χρησιμοποιήσουμε την πολιτική που είχαμε, να χρησιμοποιήσουμε δηλαδή το Relator Terms από τους κανόνες MARC 21 και όταν θα κάνουμε την μετατροπή σε RDA, ήδη δουλεύετε αυτή τη στιγμή σε ένα project στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον σε συνεργασία με την Εθνική Βιβλιοθήκη της Νέας Ζηλανδίας και την... δεν θυμάμαι το όνομα, την Deborah Fritz, απλώς δεν θυμάμαι το όνομα της εταιρείας της, η οποία έχει δημιουργήσει το RINF, το RDA Many Metadata Formats. Αυτή λοιπόν η ομάδα δημιουργεί μία λίστα αντιστοίχησης των Mark Relator Terms με τις αντίστοιχες σχέσεις στο RDA. Οπότε λοιπόν θα χρησιμοποιηθεί αυτό. Δεν θέλαμε να φέρουμε περισσότερη αναστάτωση, γιατί πάντοτε εφόσον λέμε ότι ότι ακολουθούμε τους κανόνες του καινούριου RDA, το επίσημο RDA, όχι το καινούριο, το επίσημο RDA, πάντοτε όμως πρέπει να έχουμε και στο μυαλό μας και τι δυνατότητες έχουμε από άποψη προσωπικού. Έτσι λοιπόν δεν θέλαμε να αναστατώσουμε το προσωπικό μας και επιλέξαμε να συνεχίσουμε την πολιτική αυτή. Ωστόσο, αν οι δικές σας βιβλιοθήκες έχουν τη δυνατότητα να είναι πιο τυπική όσον αφορά το RDA, θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε τις σχέσεις του RDA σε αυτή την περίπτωση. Τώρα θέλω να δείξω αυτή την ιδέα την οποία έχουμε
και προς τα εκεί ίσως να πάμε, γιατί θέλει να συζητήσουμε και οι βιβλιοθηκονόμοι και οι πληροφορικοί και να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να το κάνουμε. Και οι πληροφορικοί που ασχολούνται με το Koch, αλλά και οι πληροφορικοί που ασχολούνται με τα linked data. Να δούμε πώς θα μπορούσε αυτό να γίνει και λίγο να πειραματιστούμε. Η γενική λοιπόν αρχή είναι ότι μέσα στις βιβλιογραφικές εγγραφές, εφόσον δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε τόσα πολλά authorities, καταγράφουμε κάποιες πληροφορίες. Έτσι λοιπόν από το 800, τι ξέρουμε, το που βλέπουμε το 490-800, καταλαβαίνουμε ότι έχω ένα γενικότερο έργο και ότι αυτό που περιγράφω περιλαμβάνεται σε αυτό το γενικότερο έργο. Μέσα από το authority λοιπόν αυτό το συγκεκριμένο, το οποίο σας το έδειξα και πριν, γνωρίζουμε ότι έχουμε έναν συγγραφέα, ο οποίος αυτός είναι person, φυσικό πρόσωπο, και έχει γράψει ο συγγραφέας του Lord of the Rings. Αυτό το ξέρουμε από το 800, γιατί το έχουμε μέσα στην συγκεκριμένη εγγραφή. Υπάρχει και το authorized access point και η σχέση με τον συγγραφέα σε ένα 500. Εδώ όμως μέσα στην εγγραφή έχουμε και ένα 240. Άρα λοιπόν τι καταλαβαίνουμε με το 240, ότι αυτό το οποίο εμείς περιγράφουμε ανήκει στο έργο του 240. Άρα λοιπόν εγώ δημιουργώ αυτό το έργο και επειδή έχω χρησιμοποιήσει το 800 που καταλαβαίνω ότι είναι μια has-part relationship, μπορώ να δημιουργήσω την has-part relationship μεταξύ του Lord of the Rings και του Fellowship of the Rings. Με βάση το 100 μπορώ να δημιουργήσω και την σχέση author-person. Ή αντίστοιχα, να δημιουργήσω το Authorized Access Point για το Fellowship of the Ring. Δηλαδή να αποφασίσω ότι θα είναι το Authorized Access Point σου ο συγγραφέας, τελεία, ο τίτλος που έχεις διαλέξει για το έργο. Άρα λοιπόν, Tolkien, J.R.R. 1892 μέχρι 1973, τελεία, Fellowship of the Ring. Εντάξει. Μπορώ λοιπόν αυτά τα πράγματα να τα δημιουργήσω κατά αυτόματο τρόπο. Συνεχίζω. Με βάση το 041 μπορούμε να δημιουργήσουμε δύο εκφράσεις. Καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει μία ελληνική και μία αγγλική. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι το Fellowship of the Ring έχει ένα κείμενο στα αγγλικά και ένα κείμενο στα ελληνικά. Και επειδή το αγγλικό κείμενο είναι στο δολάριο H, καταλαβαίνω ότι χρησιμοποιήθηκε ως πρωτότυπο για να δημιουργηθεί η μετάφραση στα ελληνικά. Μπορώ λοιπόν να βάλω και τη σχέση με βάση το 041 A and H. Και επειδή τυχάνει να έχω και το 700, εντάξει, έχω το 700, μπορώ να προσθέσω και τη δημιουργό αυτής της έκφρασης. Γιατί βλέπω ότι ο ρόλος είναι translation, άρα λοιπόν εφόσον είναι translation είναι στο επίπεδο της έκφρασης, γιατί όλοι οι ρόλοι δεν είναι στο ίδιο επίπεδο, ο editor μπορεί να είναι στην έκφραση, ο translator στην έκφραση, ο author στο έργο, ο printer, αν πούμε ότι ένα φυσικό πρόσωπο είναι printer, στην εκδήλωση. Άρα καταλαβαίνετε ανάλογα με το ρόλο που πηγαίνει σε συγκεκριμένη οντότητα. Έτσι λοιπόν, εφόσον έχουμε και το 700, μπορούμε να δημιουργήσουμε μία σχέση ότι αυτό το φυσικό πρόσωπο έχει δημιουργήσει την έκφραση, εφόσον ξέρουμε ότι είναι μετάφραση, άρα την ελληνική έκφραση, η οποία βρίσκεται στο δολάριο α του 041. Και φυσικά, με βάση το 245, το 264, το 300 κτλ, να δημιουργήσουμε και το manifestation, δηλαδή αυτό που ουσιαστικά περιγράφει η συγκεκριμένη βιβλιογραφική εγγραφή. Ελπίζω να μην σας κούρασα με αυτό. Η λογική λοιπόν είναι ότι με πράγματα που ήδη κάνουμε, αν τα κάνουμε συστηματικά και με πολύ ξεκάθαρο τρόπο και καταλαβαίνουμε γιατί τα κάνουμε, να σας πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε στο 240, στο Fellowship of the Ring, θα μπορούσα να προσθέσω ένα L και να πω ελληνικά. Σωστά? Θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Αυτό το οποίο θα δούμε σε αυτό που σας είπα σαν πειραματισμό με τους συναδέλφους και τους καταλογράφους και τους πληροφορικούς, είναι να δούμε από άποψη μετατροπής τι θα είναι πιο αξιόπιστο ως εργαλείο. Θα είναι να βάζω στο 240 και το κείμενο ελληνικά ή να βάζω μόνο τον τίτλο του έργου και να το δημιουργεί από άλλα πεδία της εγγραφής. Εντάξει, αυτά είναι θέματα μετατροπής. Εντάξει. Και γι' αυτό λέω ακόμη ότι δεν πρόκειται για αποφάσεις, πρόκειται για μία σκέψη πώς να το προσεγγίσουμε το θέμα στο μέλλον. Και φυσικά manifestation of expression, ξέχασα να το βάλω. Λοιπόν, έχουμε χρόνο. Πολύτομες εκδηλώσεις. Είπαμε λοιπόν ότι έχετε κάτι που είναι σε πολλούς τόμους, εμείς το έχουμε ελέγξει
και είδαμε ότι οι τίτλοι είναι εξαρτώμενοι, άρα λοιπόν έχουμε μια πολύτομη εκδήλωση. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, εδώ πέρα ας πούμε έχουμε έναν person, ο οποίος έχει γράψει το έργο Καρδιοπάθειες και είναι ένα έργο, κείμενο στα ελληνικά και είναι πολύτομο. Ωραία. Εδώ, ας πούμε, η συνάδελφός μου η Αριστεία με ρώτησε κάποια στιγμή, μα είναι δυνατόν, λέει, Καρδιοπάθειες να είναι πολύτομο, και εγώ της απάντησα από τις πολλές συμπάθειες. Τώρα δεν ξέρω αν θα το καταλάβει, γιατί δεν ακούει τέτοιου είδους μουσική η Αριστεία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπουμε, αυτό είναι ένα φανταστικό παράδειγμα, όπως έχετε καταλάβει, με στόχο μόνο και μόνο να πειράξω την Αριστεία. Έχουμε λοιπόν ένα έργο, ενώ στην περίπτωση του πολυμερούς έργου είχαμε πολλά έργα, πολλές εκφράσεις, εντάξει. Αν κάνουμε μία πλήρη αναπαράσταση σε Mark 21, θα πρέπει λοιπόν πάλι στο επίπεδο των authorities να δημιουργήσουμε 3 authorities. Δεν είναι απαραίτητο, με τη λογική την οποία σας εξήγησα πριν. Οπότε λοιπόν έχουμε μία εκδήλωση με 3 τόμους και φυσικά μετά μπαίνουμε στη διαδικασία των items και βλέπετε ότι επειδή ξεκινάει από το manifestation, ξεκινάει με το 3. Ενώ εδώ που αυτό ξεκινάει το main work είναι με το 1. Ενώ αυτό η σχέση που έχει domain expression είναι το 2. Όπως βλέπετε λοιπόν, όταν μιλάμε για πολύτομες εκδηλώσεις, παίζουμε στο επίπεδο των items και όχι πια των manifestations. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή την εγγραφή. Έχουμε κανονικά το συγγραφέα, έχω παραλείψει αρκετά πεδία για χάρη συντομίας. Ο τίτλος, όπως το έχουμε δει επάνω στην εκδήλωση, ότι είναι 3 τόμοι, θα μπορούσαμε να βάλουμε σκέτο 3 τόμοι και τίποτε άλλο. Αν όμως έχει παραδείγματος χάρη συνεχής αρρύθμιση από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο τόμο, θα μπορούμε να βάλουμε και την σελίδα-ρύθμιση. Σημαντικό είναι το 3-3-4, τρόπος έκδοσης. Άρα λοιπόν τα πολύτομα πάντοτε θα έχουν στο 3-3-4 πολυμερής μονάδα. Τώρα θα μου πείτε τι εξυπηρετούν αυτά τα 3-3-4, 3-3-5, σε τι εξυπηρετούν όλα αυτά. Η απόφαση στο RDA είναι ότι πρέπει για λόγους διαχείρισης, όταν εννοώ για λόγους ίσως και αυτοματοποιημένης αναπαράστασης κτλ, να δίνουμε τις βασικές πληροφορίες δομής μίας εκδήλωσης. Από τη μια βέβαια το λέει αυτό το RDA, από την άλλη για την περίπτωση των πολυσυλλεκτικών εκδηλώσεων δεν μας δίνει ένα σχετικό λεξιλόγιο. Αυτό όμως θα το δείτε την επόμενη εβδομάδα. Έτσι λοιπόν, επειδή αυτό έχει σχέση με την δομή της εκδήλωσης, για αυτό το λόγο έχουμε αποφασίσει να συμπεριλάβουμε αυτό το πεδίο στο προφίλ εφαρμογής της Εθνικής Βιβλιοθήκης. Βλέπουμε ότι έχει στατικό σχέδιο, άρα λοιπόν βγήκανε όλα, οι 3 τόμοι βγήκανε το 1989, άρα έχουμε στατικό σχέδιο. Ωστόσο, θα υπήρχε περίπτωση, αν το ίδιο το πολύτομο έβγαινε σε κάποιο εύρος ετών, τότε σε αυτή την περίπτωση θα είχαμε διαδοχικό καθορισμένο σχέδιο. Εντάξει. Πάλι βέβαια το 335 αναφέρεται στο έργο, το οποίο το έργο είναι το Καρδιοπάθειες. Εντάξει. Απλώς θέλω να δείξω εδώ τη διαφορά μεταξύ της τιμής στατικό σχέδιο και διαδοχικό καθορισμένο σχέδιο. Αν οι τίτλοι στους τόμους ήταν απλά τόμος 1, τόμος 2, τόμος 3, δεν χρειάζεται να κάνουμε 505. Δεν προσφέρει κάτι να πείτε ότι έχει έναν τόμο 1, τόμο 2, τόμο 3. Αν ο κάθε τόμος έχει τον δικό του τίτλο, τότε μπορούμε να δημιουργήσουμε, και βοηθάει αυτό πολλές φορές, να δημιουργήσουμε το 505, τα περιεχόμενα λοιπόν, να τα δημιουργήσουμε με τη συγκεκριμένη στίξη την οποία επιβάλλουν οι κανόνες. Έχουμε βέβαια και τις περιπτώσεις όπου κάθε τόμος γράφτηκε από διαφορετικό άτομο. Αυτό όμως δεν θα το αναλύσουμε. Γιατί σε αυτή την περίπτωση έχουμε μία πολύτομη και πολυσυλλεκτική εκδήλωση, όπου εδώ υπάρχουν κάποιες διαφορές. Αυτό όμως, επειδή για τις πολυσυλλεκτικές εκδηλώσεις θα μιλήσει την επόμενη εβδομάδα ο κύριος Φακάκης, δεν θέλω να επεκταθώ εδώ παραπάνω.
Στην Εθνική Βιβλιοθήκη για τα αντίτυπα χρησιμοποιούμε ένα τοπικό πεδίο. Θα μπορούσε η δική σας βιβλιοθήκη να χρησιμοποιήσει ένα άλλο πεδίο. Ή ακόμη και αν χρησιμοποιείτε και το ίδιο πεδίο, το 952, θα μπορείτε να έχετε ορίσει διαφορετικό νόημα να έχετε δώσει στο κάθε υποπεδίο. Εμείς λοιπόν τους τόμους τους βάζουμε στο δολάριο H. Τόμος 1, τόμος 2, τόμος 3. Αυτό οπότε δεν θα επιμείνω σε αυτό, γιατί επειδή είναι τοπικά πεδίο, ο καθένας το υλοποιεί όπως κρίνει, εφόσον δεν χρησιμοποιείτε το holdings, το Mark 21 holdings format. Και δεν ξέρω και κάποια βιβλιοθήκη αν το χρησιμοποιεί και όλο το Mark 21 holding. Προχωράμε στο επόμενο κομμάτι της παρουσίασης, το οποίο τυπικά δεν θα έπρεπε να μας δημιουργεί κανένα πρόβλημα. Είναι μάλλον απλό, ωστόσο μας δημιουργεί λόγω κάποιων κακών πρακτικών. Θα τα δούμε αυτά εντός ολίγου. Αυτό που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι η αναπαραγωγή ως ενέργεια είναι στο επίπεδο της εκδήλωσης. Παρόλο που χρησιμοποιείται ένα item, ένα φυσικό αντίτυπο χρησιμοποιείται, παραδείγματος χάρη, για να κάνω μία ψηφιοποίηση, ας το πούμε. Εντάξει. Παρόλο που χρησιμοποιείται ένα item, αυτό όμως το item, εφόσον δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, το θεωρούμε ότι εκπροσωπεί όλο την εκδήλωση, και άρα λοιπόν η αναπαραγωγή γίνεται σε επίπεδο εκδήλωσης. Σε αυτές οι σχέσεις λοιπόν αναπαραγωγής ονομάζονται equivalence relationships. Μπορούμε να έχουμε το ότι επίσης έχει εκδοθεί ως, παραδείγματος χάρη έχω ένα book και έχει εκδοθεί ως e-book. Ή επίσης ότι έχει αναπαραχθεί, ότι έχει γίνει π.χ. παραδείγματος χάρη ψηφιοποίηση, electronic reproduction, ή έχει δημιουργηθεί με φωτογραφικές μεθόδους ένα φαξίμιλε, ομοιότυπο νομίζω λέγεται στα ελληνικά, ή απλά ότι έχουμε μία ανατύπωση. Πρέπει λοιπόν να θυμόμαστε ότι η αναπαραγωγή αποτελεί μια ενέργεια η οποία παράγει μια καινούργια εκδήλωση, ακόμη και αν το αντίτυπο αυτής της εκδήλωσης είναι μόνο ένα. Σε σπάνιες περιπτώσεις μπορούμε να θεωρήσουμε ότι αυτή η σχέση αναπαραγωγής είναι μεταξύ ενός item και ενός manifestation, δηλαδή το αποτέλεσμα της αναπαραγωγής θα είναι πάντοτε manifestation. Η περίπτωση που βάζουμε αυτή τη σχέση, σπάνια περίπτωση, από item προς manifestation, είναι αν το item φέρει κάτι που το ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα αντίτυπα της ίδιας εκδήλωσης. Για παράδειγμα, έχω την βίβλο του Γουτεμβέργιου και επάνω έχει χειρόγραφες σημειώσεις του Θήρου, λέω τώρα. Εντάξει. Άρα λοιπόν, εκεί έχω κάτι ξεχωριστό. Δεν είναι το ίδιο manifestation, δεν είναι κάτι ξεχωριστό σαν item σε σχέση με τα υπόλοιπα item της βίβλου του Γουτεμβέργιου. Εντάξει. Οπότε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση πάλι βλέπετε ότι έχουμε σχέσεις, πάλι λοιπόν το αποτέλεσμα της αναπαραγωγής είναι ένα manifestation, απλώς η σχέση ξεκινάει από ένα item και βλέπετε ότι υπάρχει μία αντιστοιχία στο χαρακτηρισμό των αναπαραγωγών. Βλέπετε digital transfer, electronic reproduction, facsimile και reprinted. Εντάξει. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το προηγούμενο παράδειγμα με τον άρχοντα των δαχτυλιδιών, όπου εκδόθηκε το 1985 και έχω εγώ λοιπόν μία άλλη, βλέπω μπροστά στα χέρια μου ένα άλλο αντίτυπο του 1986, μία μικροφόρμα η οποία δημιουργήθηκε το 1995 και μία ψηφιοποίηση η οποία πάλι έγινε το 2006. Ωραία. Άρα λοιπόν με διαφορετικούς τρόπους αναπαραγωγής ή ανατύπωσης, ας πούμε διαφορετικές σχέσεις ισοτιμίας, ας πούμε λίγο στο ευρύτερο, στο equivalence relationship. Έχω λοιπόν κάποια άλλα manifestations. Τώρα, εκεί ανάλογα το τι είδους equivalence relationship είναι, θα βάλω μία από τις σχέσεις που σας έδειξα πριν. Μία από αυτές τις σχέσεις, αυτές. Εντάξει. Ανάλογα λοιπόν το τι είδους αναπαραγωγή είναι. Και πού τα βάζω αυτά, στα αντίστοιχα πεδία 7χ. Θα τα δούμε και αυτά. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι έχω εγώ τον άρχοντα δαχτυλιδιών του 1985 και έρχεται κάτι καινούριο. Πρέπει λοιπόν να αποφασίσω αν αυτό το οποίο κρατάω στα χέρια μου πρόκειται απλώς για ένα άλλο αντίτυπο, άρα λοιπόν θα προσθέσω ένα αντίτυπο στην υπάρχουσα εγγραφή,
ή για μια νέα εκδήλωση, όπου πρέπει να δημιουργήσω μια καινούργια εγγραφή. Αυτό λοιπόν το πρόβλημα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο πρόβλημα, όπως δεν θα το περιμέναμε, αλλά είναι δύσκολο πρόβλημα. Και αυτό ουσιαστικά σχετίζεται με αυτό το οποίο λέει μέσα το RDA, τα όρια των οντοτήτων. Ποια είναι τα όρια των οντοτήτων? Τι λέει λοιπόν το RDA? Ποια είναι τα όρια της οντότητας manifestation, της οντότητας εκδήλωσης? Έχει λοιπόν δύο conditions. Με βάση αυτά τα δύο conditions μπορούμε να ορίσουμε αν κάτι αποτελεί καινούργια εκδήλωση ή όχι. Για να τα δούμε. Λέει, όταν, ας πούμε, εγώ έχω τον άρθρο των δαχτυλιδιών του 1985 και μου έρχεται κάτι άλλο. Και πρέπει λοιπόν αυτό εδώ το κάτι άλλο να δω. Αν έχει σχέση με άλλες RDA οντότητες, οι οποίες θα διαφέρουν με αυτό που είχα εγώ εξ αρχής. Όταν λέει άλλες σχέσεις, τι εννοεί? Και όταν λέμε RDA οντότητες, ποιες εννοούμε? Δεν εννοούμε μόνο το Work Expression Manifestation Item. Εννοούμε και το Time Span και τον Agent. Να δώσω ένα παράδειγμα. Αν έχω, ας πούμε ότι έχω άρχοντα δαχτυλιδιών και μου έρχεται και ένας άλλος άρχοντα δαχτυλιδιών, αλλά εκεί πέρα βλέπω ότι ο μεταφραστής είναι ένας άντρας, δεν είναι μια γυναίκα. Άρα λοιπόν έχει σχέση με ένα άλλο agent. Άρα μια διαφορετική σχέση που μου πηγαίνει, έχει διαφορετικό περιεχόμενο, διαφορετικά signs. Άρα είναι άλλο manifestation. Κάτι πιο απλό. Αν βλέπω ότι αυτός ο άρχοντας δαχτυλιών μπορεί να μοιράζεται τον ίδιο τίτλο, αλλά αποτελεί μία ανατύπωση, γιατί ας πούμε φέρει κάποιες εικονογραφήσεις, οι οποίες δεν υπάρχουν εδώ, άρα υπάρχουν κάπου αλλού. Άρα από εκεί πέρα λοιπόν, από μία άλλη τρίτη εκδήλωση, αυτό ανατυπώθηκε. Είναι μία σχέση με ένα άλλο manifestation, άλλη εκδήλωση λοιπόν. Ή ακόμη και το πιο απλό, άλλο έτος έκδοσης. Άρα έχουμε διαφορετικό time span, manifestation προς time span, άρα ένα διαφορετικό είδος σχέσης. Αυτό λοιπόν που θα θυμόμαστε σε αυτόν τον κανόνα, γιατί έτσι εξ αρχής δεν είναι τόσο ξεκάθαρο, όταν λέει relationship εννοεί σχέση με οποιαδήποτε άλλη RDA οντότητα. Είτε είναι work, είτε είναι expression manifestation item, τις κλασικές, αλλά και agent. Άρα στο άλλο τι είπαμε agent? Translator. Όχι, δεν άλλαξε ο author, ο translator άλλαξε. Άλλη σχέση. Άρα δηλώνει μία αλλαγή στο περιεχόμενο. Εντάξει, αυτές οι άλλες σχέσεις κάτι υποδηλώνουν. Identification, διαφορετικό ISBN. Διαφορετικός φορέας. Το ένα το έχω e-book, το άλλο το έχω e-book. Το ένα το έχω έντυπο, το άλλο το έχω ψηφιακό. Και τα δύσκολα, που αυτό είναι ενάντια σε αυτά τα οποία κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Άλλο τρόπο βιβλιοδεσίας. Χαρτόδετο, σκληρόδετο. Σύμφωνα με το RDA, το χαρτόδετο και το σκληρόδετο είναι δύο διαφορετικά manifestations, τα οποία πρέπει να περιγράψουμε ξεχωριστά. Πριν προχωρήσουμε, αυτές είναι οι βασικές αρχές. Εμείς ωστόσο έχουμε μία παράδοση, έχουμε κάποιες ιδιαιτερότητες και προκειμένου και επίσης καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει λίγο και ένας προβληματισμός με το πότε αποδίδεται ISBN, άρα πότε πρέπει να υπάρχει ένα καινούργιο identification. Στην Εθνική Βιβλιοθήκη κάναμε μία έρευνα περίπου 1 μήνα, όσο τρελό και να ακούγεται. Διαβάσαμε αντίστοιχες πολιτικές για το πότε δημιουργώ καινούργια εγγραφή, και σε παλιούς κανόνες και σε πολιτικές γνωστών βιβλιοθηκών. Και επίσης συζητήσαμε εμείς στην Εθνική Βιβλιοθήκη αυτό το θέμα και με τους 3 καθηγητές οι οποίοι κάνουν τις παρουσιάσεις σε αυτή τη σειρά συναντήσεων. Και επίσης το συζητήσαμε και με ένα σύμβουλο μεταδεδομένων από το εξωτερικό. Για να λάβουμε λοιπόν, επειδή αλλάζουμε συχνά γνώμη, προβληματιζόμασταν για το ποια είναι η καλύτερη στρατηγική κτλ. Έτσι λοιπόν θα σας δείξω κάποια αποτελέσματα από αυτήν την έρευνα, γιατί νομίζω ότι έχει αξία προκειμένου να καταλάβουμε και για ποιο λόγο δημιουργήθηκαν οι κανόνες στο παρελθόν και αν εμείς θα συνεχίσουμε αυτούς να τους σεβόμαστε ή όχι, να τους εφαρμόζουμε ή όχι. Πηγαίνουμε λοιπόν στο ISBN Manual. Και λέει λοιπόν το ISBN Manual ότι αποδίδεται ISBN σε κάθε διαφορετική μενογραφία, έκδοση ή διαφορετική μορφή από τον ίδιο εκδότη, γλωσσική έκδοση, λογικό γιατί αλλάζει το περιεχόμενο, διαφορετική μορφή με χαρακτηριστικά τα οποία επηρεάζουν την πρόσβαση και την προσβασιμότητα.
Πολύ σημαντικό. Δεν αποδίδεται ISBN σε αμετάβλητη επανέκδοση. Άρα το παίρνω όπως είναι και απλώς το αναδημοσιεύω. Το ξαναεκτυπώνω, σαν να το έχω σε ένα στικάκι και απλώς πατάω print. Όταν λοιπόν αυτή η επανέκδοση διατηρεί την ίδια μορφή προϊόντος, λεπτομέρειες, χαρακτηριστικά και τους ίδιους περιορισμούς χρήσης. Αυτό το τι σημαίνει περιορισμοί χρήση, να σας πω την αλήθεια, εμένα με δυσκόλεψε στην αρχή για να το κατανοήσω. Και αφού λοιπόν μελέτησα παραπάνω και με τη βοήθεια των συναδέλφων, καταλήξαμε σε αυτή την διαφάνεια. Άρα λοιπόν, προσπαθώντας λοιπόν να με κατανοήσουν. Άρα λοιπόν, ISBN αποδίδουμε όταν έχουν επέλθει σημαντικές αλλαγές στο περιεχόμενο, προφανώς έχει αλλάξει το περιεχόμενο, άρα είναι μια καινούργια εκδήλωση. Και έχουν αλλάξει τα φυσικά ή ψηφιακά χαρακτηριστικά της δημοσίευσης στη νέα έκδοση. Τι σημαίνει φυσικά ή ψηφιακά χαρακτηριστικά? Και αυτό, αν το σκεφτούμε, σχετίζεται και με αυτό που λένε οι Διεθνείς Αρχές Καταλογράφησης και φυσικά και το LRM, το μοντέλο, ότι τι πρέπει να προσφέρουμε εμείς στους καταλόγους μας? Πρέπει να προσφέρουμε δεδομένα τα οποία να βοηθούν τους χρήστες να βρίσκουν, find, identify, να προσδιορίζουν, select, να επιλέγουν, obtain, να μπορούν να φέρουν στην κατοχή τους, εντάξει, and explore, και να ανεχνεύουν περισσότερες πληροφορίες. Άρα λοιπόν έχουν σημασία τα φυσικά ή ψηφιακά χαρακτηριστικά στο να προσδιορίσω ποιο είναι αυτό που θέλω και να το επιλέξω. Αυτές λοιπόν οι αλλαγές, και επειδή σκεφτήκαμε να βάλουμε σε αυτή τη διαφάνεια και τα Μάρκ 21 παιδεία, έτσι ώστε να μας βοηθήσει την ώρα που εμείς πρέπει να κρίνουμε, να σκεφτούμε με βάση τα Μάρκ 21 παιδεία τι πρέπει να κάνουμε. Ακόμη και αν δεν υπάρχει αλλαγή στο περιεχόμενο και υπάρχει μόνο αλλαγή στον τίτλο ή στον υπότιτλο, πρέπει να κάνουμε μια καινούργια εκδήλωση, διότι αυτό επηρεάζει, σας πηγαίνω λίγο και με το μοντέλο, ελπίζω να μην σας τα μπερδεύω πολύ, επηρεάζει το find και identify. Η γλώσσα προφανώς σημαίνει άλλα signs, σημαίνει διαφορετική, άλλα σημεία, αυτό σημαίνει το signs, άλλο τρόπο δηλαδή καταγραφής του περιεχομένου. Άρα λοιπόν μιλάμε για καινούργιο expression. Να σας πω και ένα παράδειγμα. Ακόμη και όταν είναι η ίδια γλώσσα, ας πούμε ότι έχω ελληνικά και έχω ελληνικά σε braille. Αλλάζουν τα signs, αλλάζουν τα σημεία, άρα μιλάμε για καινούργιο expression, παρόλο που παραμένει η ίδια γλώσσα. Εντάξει. Το όνομα του εκδότη μπορεί να είναι ακριβώς το ίδιο περιεχόμενο, ο ίδιος μεταφραστής ή μεταφράστρια, η ίδια γλώσσα, εντάξει, απλώς να αλλάζει ο εκδότης. Αυτό σημαίνει ότι πρόκειται για μία νέα εκδήλωση. Προφανώς, όταν αλλάζει ο συγγραφέας. Όταν αλλάζει το περιεχόμενο του κειμένου, εδώ όμως βάζουμε και λίγο νερό στο κρασί μας, εντάξει, από μικρές διορθώσεις τυπογραφικών λαθών. Σε αυτό τι μας βοηθάει για να καταλάβουμε αν υπάρχει καινούριο περιεχόμενο? Κοιτάμε την δήλωση έκδοσης στο 250 και πολλές φορές κοιτάμε και την έκταση, αν δηλαδή ένα βιβλίο. Το βλέπουμε ότι είναι 500 σελίδες και μετά μας έρχεται 600 σελίδες. Σημαίνει δύο πράγματα. Είτε έχει αλλάξει το περιεχόμενο, είτε έχει αλλάξει ένα βασικό φυσικό χαρακτηριστικό. Το μέγεθος της γραμματοσυράς, και μιλάμε για large print edition τότε. Η μορφή του προϊόντος, σκληρόβατο χαρτόδετο. Γιατί αυτό τι επηρεάζει το σκληρόβατο χαρτόδετο? Επηρεάζει τον τρόπο που εγώ μπορώ να προσεγγίσω το περιεχόμενο. Παραδείγματος χάρη, είναι ένα βιβλίο που θέλω να το συμβουλευτώ για να δώσω κάποιες εξετάσεις και δεν θέλω να είναι σκληρόβατο, θέλω να είναι χαρτόδετο, για όσο τραγικό και αν ακούγεται και λογικό, όμως θέλω να σπάσω τη ράχη, γιατί θέλω να μπορώ να το χρησιμοποιώ άνετα για την μελέτη μου. Εντάξει. Καλά, όχι το βιβλίο της βιβλιοθήκης, για προσωπικό βιβλίο μιλάμε. Θέλω να πω ότι αυτό είναι ένα βασικό φυσικό χαρακτηριστικό. Ένα άλλο είναι ότι ακόμη και αν έχω το ίδιο ηχητικό βιβλίο σε CD, σε διαφορετικό δηλαδή φορέα, και μετά το άλλο κάπου online διαθέσιμο για λήψη, πάλι μιλάμε για διαφορετικό manifestation και διαφορετικό ISBN. Μπορεί να είναι μια λεπτομέρεια της μορφής, δηλαδή πάλι, παραδείγματος χάρη, να έχω το ίδιο βιβλίο ηλεκτρονικά, αλλά το ένα να είναι σε PDF και το άλλο να είναι σε EPUB. Και αυτό είναι διαφορετικό manifestation και πρέπει να πάρει καινούριο ISBN. Εντάξει, γιατί επηρεάζει τον τρόπο πρόσβασης στο περιεχόμενο. Αλλαγή της διάστασης του βιβλίου.
Εδώ λοιπόν βέβαια κρατάμε και λίγο, μπορεί να κάνουμε και κάποια ανοχή μέχρι κάποιο συγκεκριμένο αριθμό εκατοστών. Θα σας το δείξω αργότερα αυτό. Από γραμματοσυρά κανονικού κειμένου σε γραμματοσυρά δυσλεξικού κειμένου. Υπάρχουν κάποια κείμενα, κάποιες γραμματοσυρές οι οποίες έχουν αποδειχθεί ότι είναι πιο εύκολες για τα δυσλεκτικά άτομα. Για τα άτομα με δυσλεξία. Ωραία. Επηρεάζει λοιπόν τον τρόπο πρόσβασης στο περιεχόμενο. Αλλάζει κάτι, αποτελεί ένα φυσικό χαρακτηριστικό το οποίο έχει αλλάξει. Άρα πρόκειται για νέα έκδοση. Από έκδοση EPUB 2 σε έκδοση EPUB 3. Κάτι αλλάζει ένα ψηφιακό χαρακτηριστικό. Είναι καινούριο manifestation, θέλει καινούριο ISBN. Άλλοι περιορισμοί χρήσης. Παραδείγματος χάρη, έχω το ίδιο ακριβώς αρχείο online σε δύο διαφορετικά σημεία. Απλώς το ένα επιτρέπει εκτύπωση και το άλλο δεν επιτρέπει. Άρα είναι ένας διαφορετικός περιορισμός χρήσης. Καινούριο manifestation, καινούριο ISBN. Έχω πάλι 2 φορές ένα αρχείο. Το ένα επιτρέπει μόνο ένα άτομο να μπορεί να το ανοίξει και το άλλο επιτρέπει να το έχουν ανοιχτό και να το δουλεύουν 500 άτομα. Άλλος περιορισμός χρήσης, άλλο manifestation, άλλο ISBN. Πολύ σημαντικό, διότι αυτό το λάθος γίνεται πάρα πολύ συχνά από εκδότες. Αλλάζουν ένα σχέδιο ή απλώς το χρώμα του εξωφύλου ή τη φωτογραφία ή την τιμή πολλές φορές που την έχουν κοντά στο ISBN και προσπαθούν να βγάλουν ένα καινούριο ISBN. Σύμφωνα με το ISBN Manual, δεν απαιτείται ξεχωριστό ISBN για αυτές τις περιπτώσεις. Βέβαια, το ISBN Manual αναγνωρίζει μία μικρή εξαίρεση αν απαιτείται από την αλυσίδα εφοδιασμού. Έτσι λοιπόν, ενώ το ISBN ως εργαλείο αποτελεί έναν τρόπο προσδιορισμού μιας συγκεκριμένης εκδήλωσης και παρακολούθησης αυτής της εκδήλωσης, εντάξει, ταυτόχρονα αναγνωρίζεται η ανάγκη που μπορεί να έχει, κάποιες ανάγκες που μπορεί να έχει η εφοδιαστική αλυσίδα και δίνει εκεί ένα μικρό παράθυρο. Άρα λοιπόν το ίδιο το ISBN σέβεται ακόμη και αν έχει μία αντίθετη άποψη ένας εκδότης για το πότε πρέπει να αποδώσει ISBN ή όχι. Και εδώ είναι λοιπόν που ξεκινούν κάποια προβλήματα, τα οποία αυτά μας δυσκολεύουν στο να αποφασίσουμε αν αυτό το οποίο έχει έρθει πρόκειται για μια απλή εκτύπωση, ας το πω έτσι, ανατύπωση ή για μια καινούργια έκδοση, που σημαίνει καινούργιο περιεχόμενο. Πρώτα απ' όλα είναι λανθασμένη η χρήση των όρων έκδοση και ανατύπωση. Πολλές φορές οι Έλληνες εκδότες λένε πέμπτη έκδοση και εννοούν πέμπτη ανατύπωση. Ή τέταρτη ανατύπωση, ανάλογα πώς έχουν ξεκινήσει το μέτρημα. Επίσης, από την έρευνα την οποία κάναμε επικοινωνώντας με κάποιους εκδότες, διαπιστώσαμε, διότι βλέπαμε ότι ακόμη και μέσα στο ίδιο έτος μπορεί να είχε εκδοθεί ένα βιβλίο και να είχε διαφορετικό ISBN. Αυτό λοιπόν το οποίο είδαμε είναι ότι πάρα πολλοί εκδότες για κάθε τυράζ 1000 αντιτύπων, γιατί εκτυπώνουν τα βιβλία σε τυράζ 1000 αντιτύπων, χρησιμοποιούν καινούριο ISBN. Και ο λόγος αυτός, αυτό το οποίο μας είπαν ως επιχείρημα, είναι ότι θέλουμε αυτόν τον τρόπο να διευκολύνουν τους συγγραφείς να ελέγχουν τις πωλήσεις που γίνονται από πλευράς των εκδοτών, έτσι ώστε να μπορούν να αποδοθούν τα αντίστοιχα δικαιώματα που προκύπτουν από τις πωλήσεις. Αυτός ο τρόπος χρήσης του ISBN, προφανώς δεν είναι σύμφωνος με όσα ορίζει το ISBN Manual. Αυτό λοιπόν το οποίο, γιατί προσπαθούσαμε να καταλάβουμε πώς προέκυψε, γιατί μάλιστα αυτό το οποίο μας είπαν ήταν ότι, μα έτσι λέει ο νόμος, ότι αυτό είναι αναγκαίο για τους συγγραφείς. Λοιπόν, εμείς εντοπίσαμε λοιπόν το άρθρο το οποίο δεν αναφέρει αυτό, νομίζουμε ότι είναι λανθασμένη η ερμηνεία του συγκεκριμένου άρθρου. Είναι το άρθρο του νόμου 2121 του 1993 για την διανοητική ιδιοκτησία, όπου αναφέρει λοιπόν ότι μετά την πώληση 1000 αντιτύπων πρέπει να παραλάβει κάποιο ποσό ή επίσης ότι πρέπει ο συγγραφέας για την παρακολούθηση των πωλήσεων να υπογράφει το κάθε αντίτυπο. Εντάξει. Άρα λοιπόν σε μία λανθασμένη ερμηνεία του νόμου βασίζεται μία κακή, θα έλεγα, πρακτική από την πλευρά των Ελλήνων εκδοτών. Επεκτείναμε την έρευνά μας, διότι όπως σας είπα προσπαθούμε... Ναι. Να μου επιτρέψετε ένα σχόλιο. Εννοείται.
Ευχαριστώ. Να πω λοιπόν εδώ, γιατί όλα αυτά που λέει η Σοφία είναι πάρα πολύ σωστά. Όταν λέει εμείς, εννοεί το τμήμα καταλόγων. Αρμόδια τμήματα είναι άλλα στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Και να κάνω και ένα σχόλιο ότι όλα αυτά είναι σωστά, αλλά την ευθύνη απόδοσης του ISBN την έχει η Εθνική Βιβλιοθήκη. Οπότε εν τέλει είναι αυτή που οφείλει να εκπαιδεύει τους Έλληνες εκδότες, το εκπαιδεύει των εισαγωγικών βέβαια, να εντοπίζει δηλαδή αυτές τις πρακτικές που ενδεχομένως είναι λανθασμένες, να τις σημειώνει, να τις επισημαίνει και βέβαια μετά σε συνεννόηση με τους εκδότες να τους εξηγεί ότι δεν αλλάζουμε ISBN επειδή εσείς έχετε τιράζ 5.000, άρα θα πάρετε 5.000 ISBN, θα πάρετε ένα ISBN γιατί αυτό είναι μία έκδοση. Άρα πολύ σωστά, γιατί εμείς επί της ουσίας τι κάνουμε, όταν έχετε ένα βιβλίο και βλέπουμε δεύτερη έκδοση, τρίτη έκδοση, οτιδήποτε άλλο, πάντα ψάχνουμε να βρούμε αν το ξαναέχουμε. Και εκεί αρχίζουμε και εντοπίζουμε σιγά σιγά όλα αυτά που σας ανέφερε η Σοφία και είναι πάρα πολύ σωστά. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια γιατί αυτό εδώ επηρεάζει πολλαπλά, όχι, και τοπικά την Εθνική Βιβλιοθήκη. Δηλαδή, τώρα σκεφτείτε ότι εμείς το 2022 παραλάβαμε σαν Εθνική Βιβλιοθήκη περίπου 20.000 αντικείμενα. Δεν μπορώ να πω items, αλλά ούτε ακριβώς βιβλία, γιατί ένα πολύτομο, όπως είχα πει και την προηγούμενη φορά, θα πάρει διαφορετικό αριθμό εισαγωγής. Άρα περίπου 20.000 αντικείμενα. Αυτά τα έχουμε πάρει επί 4. Άρα 80.000 αντικείμενα. Όπως καταλαβαίνετε, αν αυτό συμβαίνει κάθε χρόνο, φυσικά οι χώροι δεν είναι απεριόριστοι και άρα μας επηρεάζει πάρα πολύ σε αυτό, συν όλα τα άλλα που έχουν να κάνουν με το πρακτικό κομμάτι επεξεργασίας και διαχείρισης μιας τόσο μεγάλης συλλογής που αυξάνεται γεωμετρικά κάθε έτος. Αλλά επί της ουσίας επηρεάζει και όλο, το οικοσύστημα των ελληνικών βιβλιοθηκών, γιατί όλα αυτά περνάνε στον κατάλογο της Εθνικής Βιβλιοθήκης, εφόσον έχει γίνει εισαγωγή. Και βέβαια το πρόβλημα δεν είναι μόνο, αλλά θα μου επιτρέψει, Σοφία, μια πολύ μικρή, να διευρύνω λίγο. Το ISBN σημαίνει book. Άρα ουσιαστικά αποδίδεται ISBN σε βιβλία, ας το πούμε λίγο πιο σωστά, μονογραφίες που εκδίδονται. Εδώ υπάρχει μια άλλη πρακτική, όπου εάν υπάρχει ένα οποιοδήποτε συνοδευτικό κειμενάκι ή φυλαδιάκι, αλλά έχει μια κούκλα που βγαίνει στο εμπόριο, παίρνει και αυτή ISBN. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, παραλαμβάνουμε και εκατοντάδες κούκλες κάθε χρόνο. Αυτά βέβαια είναι δική μας, προφανώς είναι δικό μας σφάλμα, γι' αυτό με μπείτε στον κατάλογο μας μπορεί να δείτε και Barbie και Lego και G.I. Joe και δεν ξέρω εγώ τι άλλο μπορείτε να δείτε. Αυτό φυσικά είναι δικό μας σφάλμα, γιατί οι εκδότες γνωρίζουν οι άνθρωποι ότι έχουν μια υποχρέωση, την ακολουθούν με τον τρόπο που αντιλαμβάνονται και στη συνέχεια όλο αυτό τελικά καταλήγει στην Εθνική Βιβλιοθήκη με αποτέλεσμα να υπάρχουν όλες αυτές οι στρεβλώσεις που αναφέρουμε. Και για ποιο λόγο σας τα αναφέρουμε? Και για το κομμάτι το τυπικό της διαχείρισης και αυτό που βλέπετε στον κατάλογό μας, γιατί ο κατάλογος της Εθνικής Βιβλιοθήκης φυσικά είναι δημόσιος, και γιατί επηρεάζει αυτό που έχει να κάνει, που αναλύουμε με την Εθνική Βιβλιογραφία. Γι' αυτό εμάς σημαίνει ακόμα περισσότερη δουλειά να ξεχωρίζουμε τι είναι και τι δεν είναι μέσα στην Εθνική Βιβλιογραφία. Και να πω ότι ένα σφάλμα που κάνουν κάποιοι εκδότες που δεν έχουν δήλωση έκδοσης μέσα στο βιβλίο, και άρα αυτόματα εμείς δεν γνωρίζουμε πότε έχει εκδοθεί, και άρα δεν μπορούμε να τους συμπεριλάβουμε στην Εθνική Βιβλιογραφία, είναι πολύ ίσονο σημασία σε σχέση με το να λαμβάνουμε κούκλες, παιχνίδια, puzzle και όλα τα υπόλοιπα που λαμβάνουμε. Άρα έχει να κάνει και με το πρακτικό κομμάτι της Εθνικής Βιβλιογραφίας, που είναι βασική δουλειά μιας Εθνικής Βιβλιοθήκης, και βέβαια έχει να κάνει και με αυτό που συζητάμε και γίνεται στο πλαίσιο όλης αυτής της εκπαίδευσης, δηλαδή την απόφαση που θα πάρουμε, γιατί εν τέλει σε εσάς ενδεχομένως δεν θα φτάσουν όλα αυτά εδώ, σε εσάς θα φτάσουν όμως το αποτέλεσμα της άλλης διαδικασίας που ενδεχομένως να είναι ή να μην είναι σωστή η απόδοση του ISBN και άρα θα επηρεάσουν τη δουλειά σας, εάν δηλαδή θα φτιάξετε μια καινούργια εγγραφή ή αν απλά θα φτιάχνετε ένα 264 και θα δηλώνατε την καινούργια έκδοση απλά με την καινούργια χρονολογία. Αυτά ελπίζω να έγινε κατανοητός. Συγγνώμη, Σοφία, για την έτσι λίγο πιο μεγάλη παρέμβαση, αλλά είναι γιατί θέλουμε σιγά σιγά να βλέπετε ίσως και πράγματα που δεν τα γνωρίζετε για το πώς λειτουργεί η Εθνική Βιβλιοθήκη και πώς κάποια πράγματα τελικά γίνονται με λίγο διαφορετικό τρόπο. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Στο πλαίσιο αυτής της έρευνας που κάναμε, όπως κάνουμε και πάντοτε, δηλαδή και ίσως και γι' αυτό το λόγο καθυστερούν κάπως και οι οδηγίες τις οποίες βγάζουμε, τι κάνουμε? Είμαστε μια ομάδα όπου μελετάμε τους αγγλοαμερικάνικους, μελετάμε το αρχικό RDA, το οποίο βέβαια δεν το υλοποιήσαμε ποτέ, αλλά έχει σε κάποια σημεία πιο αναλυτικές οδηγίες, και το επίσημο RDA. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, εκτός από το επίσημο RDA, όπου σας έδειξα ήδη τι ορίζει ως
τι ορίζει ως όρια της οντότητας εκδήλωσης. Ψάξαμε τις αντίστοιχες οδηγίες για τους Αγγλοαμερικάνικους από τη Βιβλιοθήκη του Κογκρέσου, είναι το LCRI 1, η οδηγία 1. Είχε βγει τότε και ένας οδηγός από την AELA, ίσως σε μια τελευταία διαφάνεια να μπορώ να προσθέσω τα links προς αυτά τα κείμενα τα οποία χρησιμοποιήσαμε. Όταν αναρτηθούν οι διαφάνειες θα το προσθέσω. Ένας οδηγός της AELA, γιατί όλα αυτά είναι ελεύθερα, ένας οδηγός της AELA για το πότε κάνουμε καινούργια εγγραφή, αλλά αυτά είναι από εποχή Αγγλοαμερικάνικων, όπως και για το Original RDA υπήρχαν κάποιες οδηγίες από τον OCLC, και για το επίσημο RDA υπάρχουν τα MGD, τα Metadata Guidance Documents, και επίσης επειδή η βιβλιοθήκη του Yale έχει έτσι έναν πολύ ωραίο ολοκληρωμένο τόπο διαδικτυακό τόπο για την καταλογογράφηση, οπότε συμβουλευτήκαμε και το Yale. Αυτό λοιπόν το οποίο κάναμε είναι ότι προσπαθούσαμε να οργανώσουμε αυτή την πληροφορία, ελπίζω να μην είναι έτσι δύσκολος αυτός ο πίνακας, θα προσπαθήσω να τον εξηγήσω. Με βάση λοιπόν, γιατί ήταν με τελείως διαφορετική δομή όλα αυτά τα κείμενα, αλλά προκειμένου λοιπόν εμείς να αρχίσουμε να συγκρίνουμε για να πάρουμε κάποιες αποφάσεις, κοιτούσαμε λοιπόν για κάποια συγκεκριμένα θέματα τι λέγανε. Παραδείγματος χάρη λέγανε διαφορετικό ISBN. Αν υπάρχει διαφορετικό ISBN, όλα τα κείμενα συμφωνούν ότι απλά πρόκειται για ίδιο item, δηλαδή να το αγνοήσουμε το διαφορετικό ISBN. Και πραγματικά κατά κάποιο τρόπο και με το σκληρόδοτο χαρτόδετο αυτό δεν κάναμε, αγνοούσαμε το ISBN. Ωστόσο, και γι' αυτό έχω δίπλα προτάσεις για ΕΒΕ, ακόμη δεν τα έχουμε καταγράψει επίσημα έτσι ώστε να τα αναρτήσουμε στο wiki, αλλά είναι σκέψεις τις οποίες κάνουμε εδώ πέρα. Και πιστέψαμε αυτή η διαφάνεια έχει σβηστεί, έχει διαγραφεί πάρα πολλές φορές. Συμφωνούσα με τον εαυτό μου, διαφωνούσα με τον εαυτό μου, συμφωνούσαν και διαφωνούσαν με μένα οι συναδέλφες, οπότε το έχουμε δουλέψει αρχικά. Ωστόσο, λοιπόν, εμείς όταν μιλάμε για διαφορετικό ISBN με βάση αυτά που λέει το επίσημο RDA, πρέπει λοιπόν να πάμε σε νέα εκδήλωση. Εντάξει. Ξεκινάμε από το εξώφυλλο που δεν αναφέρει τίποτα, καμία οδηγία. Απλώς θεωρήσαμε ότι πρέπει να το προσθέσουμε στον πίνακα με βάση αυτό το οποίο λέει το ISBN Manual. Ότι η αλλαγή εξωφύλου ή σχεδίου με ίδιο εκδότη, ίδιο περιεχόμενο, προφανώς και ίδιο ISBN, εφόσον υπάρχει πια ο περιορισμός από το RDA, αποτελεί ένα καινούριο αντίτυπο. Όταν έχουμε ίδιο περιεχόμενο, ίδιο εκδότη, ίδιο φορέα, ίδιο ISBN, ακόμη και αν αλλάζει ο χρόνος έκδοσης, εμείς μπορούμε να το θεωρήσουμε αυτό που λέμε straight reprint. Είναι σαν να το έχω σε ένα φλασάκι και απλώς πηγαίνω και το εκτυπώνω. Άρα μπορούμε να το θεωρήσουμε αντίτυπο. Εδώ είναι λοιπόν λίγο που εμείς ως Εθνική Βιβλιοθήκη ίσως να παρακάμπτουμε το επίσημο RDA, γιατί το επίσημο RDA λέει ότι όταν υπάρχει άλλη σχέση, άρα άλλη σχέση με ένα διαφορετικό time span, εντάξει, ίσως είναι μια καινούργια εκδήλωση. Όμως όταν υπάρχουν όλες οι άλλες παράμετροι, ίδιο περιεχόμενο, ίδιος εκδότης, ίδιος φορέας όταν εννοώ ότι είναι βιβλίο, πάλι έχω ένα βιβλίο, εντάξει, όχι ότι έχω ένα βιβλίο και ένα CD, και ίδιο ISBN, άρα μιλάμε για ένα straight reprint, αλλά για ένα καινούργιο αντίτυπο. Φυσικά όταν αλλάζει η γλώσσα, ό,τι βρήκαμε, όταν βλέπετε κενό από αριστερά κάτω από τα κείμενα, σημαίνει ότι δεν υπήρχε κάποιο συγκεκριμένο σημείο στο κείμενο που να μιλάει γι' αυτό. Όταν έχουμε αλλαγή γλώσσας, προφανώς έχουμε αλλαγή περιεχομένου, άρα καινούργια εκδήλωση. Όταν έχουμε αλλαγή στην κύρια πνευματική υπευθυνότητα, έχουμε καινούργια εκδήλωση. Στις περιπτώσεις όμως που ένα αντίτυπο απουσιάζει ή στο ένα αντίτυπο αναφέρει την πνευματική υπευθυνότητα και στο άλλο απουσιάζει, οπότε σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να θεωρήσουμε ότι απλά δεν καταγράφηκε, άρα πρόκειται για ένα νέο αντίτυπο και όχι μια νέα εκδήλωση. Αλλαγή τίτλου, υποτίτλου, συμφωνούν όλα τα κείμενα ότι πρόκειται για νέα εκδήλωση. Και εκεί που βλέπετε ότι έχει και manifestation και item, είναι γιατί βάζανε αν αυτό, τότε, αν εκείνο, το άλλο. Αν παραδείγματος χάρη έχουμε μία λέξη που υποδηλώνει αλλαγή στο περιεχόμενο, νέα έκδοση, αναθεωρημένη έκδοση, διορθωμένη έκδοση, εντάξει, τότε σίγουρα μιλάμε για μία καινούρια εκδήλωση. Ήταν ενδιαφέρον γιατί σε κάποια κείμενα
σε κάποιες οδηγίες, γιατί πέρα από αυτές τις οδηγίες διαβάσαμε και άλλες, απλώς σε αυτές στηριχτήκαμε για αυτόν τον πίνακα. Υπήρχαν οδηγίες από κάποιες βιβλιοθήκες ότι για όλες τις ευρωπαϊκές εκδόσεις, σε μια βιβλιοθήκη βρήκαμε τον κανόνα, τον εσωτερικό κανόνα, ότι για όλες τις ευρωπαϊκές εκδόσεις αγνοήστε την δήλωση έκδοσης, διότι χρησιμοποιείται λανθασμένα, δηλαδή δεν είναι μόνο πρόβλημα ελληνικό. Σε μια άλλη βιβλιοθήκη ανέφερε και χώρες, έλεγε ότι αν δείτε δήλωση έκδοσης από βιβλία που εκδόθηκαν στην Ελλάδα, στην Πορτογαλία, στην Ισπανία και στην Ιταλία, δηλαδή μεσογειακό, δηλαδή στη Μεσόγειο, σε χώρες Μεσογείου, αγνοήστε την δήλωση έκδοσης, γιατί μάλλον έχει χρησιμοποιηθεί λανθασμένα ο όρος έκδοση. Ήταν ενδιαφέρον τέλος πάντων. Και αυτές οι οδηγίες ήταν από εποχή αγγλοαμερικάνικα, όχι καινούργια. Όταν βλέπουμε τον όρο ανατύπωση, έχουμε τον ίδιο έτος έκδοσης, ή όταν απουσιάζει κάποια δήλωση έκδοσης και έχουμε το ίδιο έτος έκδοσης, τώρα προφανώς μιλάμε για ένα item. Μπορούμε να αγνοήσουμε λέξεις που δεν υποδηλώνουν αλλαγές στο περιεχόμενο, soft cover edition. Άρα αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχουμε έναν άλλο τρόπο βιβλιοδεσίας. Και πάντοτε όλα αυτά, δηλαδή το κάθε ένα στοιχείο που φαίνεται σε αυτόν τον πίνακα, δεν το βλέπουμε αυτόνομα, το βλέπουμε σε συνδυασμό με άλλα πεδία. Και όσο περισσότερες διαφοροποιήσεις έχει σε τόσο περισσότερα πεδία, τότε λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για μια νέα εκδήλωση. Αυτό που ήταν ενδιαφέρον είναι ότι φυσικά όταν αλλάζει ο εκδότης πρόκειται για μια καινούργια εκδήλωση, αλλά όταν αλλάζει πόλη, έλεγαν όλοι οι κανόνες, σε διαφορετική χώρα, δηλαδή αν έχω Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, δεν το θεωρώ, και ίδιο εκδότη, δεν θεωρώ ότι πρόκειται για καινούργια εκδήλωση. Σημείωση για την περίπτωση της αλλαγής ονόματος του εκδότη. Μπορεί ένας εκδότης να χρησιμοποιεί ταυτόχρονα διαφορετικές εκδοχές του ονόματός του, χωρίς όμως να έχει αλλάξει νομικό πρόσωπο. Δηλαδή να έχουμε εκδόσεις Παπαδόπουλος και να το δούμε κάπου εκδόσεις Παπαδόπουλος και να το δούμε Παπαδόπουλος. Αν γνωρίζουμε λοιπόν ότι απλώς είναι δύο διαφορετικές εκδοχές, δεν θα το θεωρήσουμε ότι είναι αλλαγή του ονόματος του εκδότη, άρα καινούργια εκδήλωση, θα το θεωρήσουμε item. Ωστόσο, αν ο εκδότης έχει αλλάξει επισήμως την ονομασία του, είναι ο ίδιος εκδότης, δηλαδή υπάρχει σαν να λέμε ότι έχει δημιουργηθεί ένα καινούριο corporate body. Αυτό είναι και από την λογική των συλλογικών οργάνων, ότι όταν αλλάζει επίσημα την ονομασία του, και τότε θεωρούμε ότι είναι ένας άλλος εκδότης, άρα αν έχει εκδοθεί κάτι είναι ένας άλλος εκδότης, μια καινούργια εκδήλωση. Διαφορετικό έτος έκδοσης, αν και σε αυτό δεν υπήρχαν σύμφωνες γνώμες ακριβώς, αλλά εμείς βασιζόμαστε περισσότερο στο RDA, στο επίσημο RDA. Βέβαια, αν υπάρχει στο ένα ημερομηνία, στο άλλο απουσιάζει, οπότε εκεί λίγο μπορούμε να είμαστε ευέλικτοι να θεωρήσουμε ότι είναι το ίδιο item. Αν είναι το ίδιο έτος έκδοσης και είναι διαφορετική copyright date, πολύ απλά την αγνοούμε. Στο θέμα των διαστάσεων, εκεί λίγο μπαίνει η κρίση του καταλογογράφου, της καταλογογράφου. Αν είναι λοιπόν, βλέπουμε ότι, και επίσης πρέπει να προσέχουμε ότι μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές μεθόδους αρρύθμισης ή διαφορετική σελίδα-ρύθμιση. Γενικώς ένας πρακτικός κανόνας είναι ότι αν η αλλαγή είναι παραπάνω, αν η διαφορά στις σελίδες είναι παραπάνω από 10 σελίδες, τότε θεωρούμε ότι έχει αλλάξει το περιεχόμενο, άρα μάλλον πρόκειται για καινούρια εκδήλωση. Φυσικά πρέπει να κοιτάξουμε, αν έχουμε και τα δύο αντίτυπα, πρέπει να τα κοιτάξουμε για να δούμε π.χ. αν κάποιος κατά λάθος μέτρησε κάποιες διαφημιστικές σελίδες, ενώ άλλος τις αγνόησε, άρα δεν υπάρχει διαφορά στις σελίδες. Αντίστοιχα με τις διαστάσεις, αν μια διαφορά στις διαστάσεις μικρότερη των 2 εκατοστών, τη θεωρούμε ότι είναι αποδεκτή και μάλλον μιλάμε για καινούριο αντίτυπο. Στο συνοδευτικό περιεχόμενο, αν η μία εκδήλωση συνοδεύεται, και είναι ακριβώς το ίδιο βιβλίο, ενώ μια άλλη εκδήλωση δεν συνοδεύεται από κάποιο συμπληρωματικό περιεχόμενο, πάλι θεωρούμε ότι πρόκειται για καινούργια εκδήλωση. Εντάξει, γιατί στο ένα προσφέρεται κάτι, ενώ στο άλλο δεν προσφέρεται κάτι επιπλέον. Άρα μιλάμε για καινούργια εκδήλωση. Και επίσης μιλάμε για καινούργια εκδήλωση όταν αλλάζει ο τίτλος σειράς ή η υπευθυνότητα της σειράς.
Βέβαια, αν και πάλι σε μία εκδήλωση αναφέρεται σειρά, ενώ στο άλλο δεν αναφέρεται, πάλι μπορούμε να είμαστε λίγο ευέλικτοι και να θεωρήσουμε ότι μιλάμε απλώς για ένα καινούργιο αντίτυπο. Αυτή είναι η βιβλιογραφία που χρησιμοποιήσαμε επιπλέον από αυτό το οποίο ορίζει, προκειμένου να δώσουμε έτσι λίγο κάποιες πιο σαφείς οδηγίες. Είχα κάνει και τέτοιο έξυπνο, πολύ έξυπνο. Λοιπόν, δεν πειράζει, ας θεωρήσουμε ότι σας έδειξα εγώ όλα τα εικονιδιάκια. Και πάμε λοιπόν βασιζόμενοι κυρίως σε αυτό που λέει το επίσημο RDA, ότι έχουμε διαφορετικό manifestation. Αν έχουμε διαφορετική σχέση διαφορετικό προσδιορισμό φορέα. Τώρα για το θέμα της βιβλιοδεσίας, αν και το σωστό είναι στο επίσημο RDA να έχουμε διαφορετικές εγγραφές, μάλλον στην Εθνική Βιβλιοθήκη θα τον αγνοήσουμε αυτόν τον κανόνα και ακολουθώντας βέβαια την πολιτική που είχαμε μέχρι τώρα, αλλά κυρίως γιατί δεν είναι εφικτό από πρακτικής άποψης. Τώρα θα δείξω κάποια παραδείγματα, έτσι ώστε να δούμε λίγο στην πράξη πώς παίρνουμε μία απόφαση για κάτι, αν είναι νέα εκδήλωση ή νέο αντίτυπο. Θα σημειώσω σε αυτά τα παραδείγματα τα οποία θα δείξω ότι δεν υπάρχει αναφορά στον όρο ανατύπωση, δεν λέει τέταρτη, πέμπτη ανατύπωση, διότι αν το λέει αυτό είναι ξεκάθαρο, πρόκειται για νέο αντίτυπο, θα ακολουθήσουμε αυτό που πρέπει να ακολουθήσουμε για τα καινούργια αντίτυπα. Αλλά θα θεωρήσουμε ότι σε αυτά τα παραδείγματα που θα δώσω ότι μπορεί να υπάρχει ή να μην υπάρχει αναφορά σε έκδοση. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει τρίτη έκδοση ή να μην υπάρχει τίποτα. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν, ας πούμε ότι εμείς ήδη στη βιβλιοθήκη μας έχουμε τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών το 1985 με 592 σελίδες και ένα ISBN 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και μας έρχεται την ίδια χρονιά με 600 σελίδες ένα βιβλίο με το ίδιο ISBN. Ωραία. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε, κοιτάμε, οι σελίδες είναι κάτω από 10, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει και θεωρούμε ότι από τον ίδιο συγγραφέα, από τον ίδιο μεταφραστή. Γιατί αν αλλάζω μεταφραστή, σίγουρα πρόκειται για καινούργια εκδήλωση. Δεν είναι τόσο πιθανό να έχει αλλάξει το περιεχόμενο έτσι ώστε να χρειάζεται ένα καινούργιο ISBN. Οπότε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση θα θεωρήσουμε ένα καινούριο αντίτυπο. Και μάλιστα το θεωρούμε αυτό που λέμε straight reprint, δηλαδή ίδιος εκδότης, ίδιο περιεχόμενο, ίδιο format και ίδιο ISBN. Άρα λοιπόν το θεωρούμε ένα straight reprint. Έρχεται το 1900 και ο λόγος που αλλάζω το χρώμα είναι για να δείξω ότι δεν το θεωρώ manifestation, γιατί αν το θεωρώ manifestation πρέπει να κάνω καινούργια εγγραφή γιατί το θεωρώ καινούργια εκδήλωση. Έρχεται λοιπόν το 1986, πάλι 592 σελίδες με το ίδιο ISBN. Εδώ λοιπόν, αν και αλλάζει μία σχέση, η σχέση με το time span, επειδή δεν υπάρχει αναφορά στην έκδοση, αλλά τι βλέπω, βλέπω λοιπόν ότι έχω ίδιες σελίδες, ίδιο εκδότη, ίδιο συγγραφέα, ίδιο μεταφραστή, ίδιο ISBN. Άρα λοιπόν και πάλι θα το θεωρήσουμε ένα straight reprint. Μπορούμε βέβαια να βάλουμε σημείωση, ότι ας πούμε ότι έχει την περίπτωση ότι αναφέρει δεύτερη έκδοση. Μπορούμε να βάλουμε σημείωση, δηλαδή δεν πρόκειται για δεύτερη έκδοση, αλλά για ανατύπωση. Μπορούμε να βάλουμε μια τέτοια σημείωση. Θα το δούμε. Ωστόσο θα το θεωρήσουμε καινούριο αντίτυπο. Έρχεται το 1986, ας πούμε ότι δεν είχε έρθει το προηγούμενο, έρχεται το 1986, 592 σελίδες, αλλά δεν αναγράφει πάνω ISBN. Τώρα εδώ είναι ένα θέμα. Δεν έχουμε κάποιο identification να βασιστούμε. Εδώ λοιπόν είναι και λίγο θέμα ερμηνείας. Εμείς λοιπόν για λόγους απλοποίησης, εφόσον βλέπουμε ότι έχει και τις ίδιες σελίδες και θα το θεωρήσουμε ότι πρόκειται για ένα straight reprint. Άρα λοιπόν το θεωρούμε ένα καινούριο item. Το 1986 λοιπόν μας έρχεται χωρίς να αναφέρει ISBN με 780 σελίδες. Μεγάλη διαφορά στον αριθμό σελίδων. Δεν αναφέρεται ISBN, αλλά επειδή υπάρχει μεγάλη διαφορά, δεν μπορώ να θεωρήσω ότι πρόκειται για ένα straight reprint. Είναι πάνω από 10 σελίδες διαφορά και προφανώς ανοίγοντάς το μπορώ να δω ότι είναι ένα large print. Άρα πρόκειται σίγουρα για μια καινούρια εκδήλωση και πρέπει να κάνω μια καινούρια εγγραφή. Το
έρχεται με ένα διαφορετικό ISBN, με τον ίδιο αριθμό σελίδων και μπορεί να γράφει πέμπτη έκδοση, μπορεί να μην γράφει τίποτα. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή αλλάζουν δύο σχέσεις, και η σχέση με το time span, αλλά και το identification, οπότε λοιπόν, ακόμη και αν είναι μία λανθασμένη ερμηνεία του όρου έκδοσης από τον εκδότη και λανθασμένα έχει αποδώσει καινούριο identifier, οφείλουμε να σεβαστούμε τη γνώμη του εκδότη. Άρα λοιπόν πρέπει να το θεωρήσουμε μία καινούρια εκδήλωση. Όταν λοιπόν θεωρούμε ότι έχουμε μία καινούρια εκδήλωση, όταν την περιγράφουμε στην βιβλιογραφική, περιγράφουμε το reprint, δεν περιγράφουμε το αρχικό. Έτσι λοιπόν στο 008 καταγράφουμε, ας πούμε ότι έχω πάρει την τελευταία περίπτωση, καταγράφουμε το έτος δημοσίευσης, αλλά και το αρχικό έτος από εκεί που θεωρούμε ότι έχει γίνει ανατύπωση. Πρέπει να διευκρινίσω ότι αν ένα βιβλίο έχει πάρα πολλές ανατυπώσεις, πάντοτε συνδέουμε με το αρχικό. Αν υπάρχει βέβαια στον κατάλογό μας. Εντάξει. Αν δεν υπάρχει, οκ. Έτσι λοιπόν βάζουμε όλα τα στοιχεία τα οποία περιγράφουμε την ανατύπωση του 1988 και προκειμένου να δηλώσουμε την σχέση, αν υποθέσουμε ότι έχουμε και την αρχική εκδήλωση του 1985 την έχουμε στον κατάλογό μας, οι κανόνες λοιπόν στο επίσημο RDA λέει ότι πρέπει να βάλουμε μία σχέση μεταξύ των δύο manifestation. Όπως είπαμε, η σχέση ισοτιμίας του equivalence είναι μία σχέση στο επίπεδο των manifestation. Πού μπαίνουν λοιπόν αυτές οι σχέσεις? Μπαίνουν στα 7 στα linking entry fields, είναι 7-6-χ και 7-7-χ, όπου εκεί πέρα βλέπετε ότι τον ορισμό της σχέσης τον έχω στα αγγλικά, γιατί ακόμη δεν έχουμε δουλέψει σε αυτό το κομμάτι το πώς θα το μεταφράσουμε. Σε κάθε περίπτωση το 4 θα είναι το σωστό URI για την σχέση. Εδώ ένα πρόβλημα που έχουμε, διότι αυτό ναι, το βλέπουμε πολύ ωραίο, το δοκίμασα στο Koha, όντως δουλεύει, κάνοντας κλικ με πηγαίνει στο σωστό manifestation, αλλά για να δουλέψει σωστά, αυτό το πρόβλημα υπάρχει όχι μόνο στο Koha, αλλά υπάρχουν και σε άλλα συστήματα βιβλιοθηκών. Παρόλο που του δίνουμε έναν μοναδικό identifier, στο W μπαίνει κανονικά της εγγραφής, αλλά εμείς επειδή έχουμε το επίσημο προσδιοριστή θεωρούμε ότι καλό είναι να βάλουμε στο W τον επίσημο προσδιοριστή και όχι τον αριθμό της εγγραφής. Αυτά δεν μπαίνουν αυτοματοποιημένα. Πρέπει δηλαδή ο βιβλιοθηκονόμος να κάνει μία μίνι καταλογογράφηση, να βάλει το T, να βάλει το D ολόκληρο, δηλαδή οτιδήποτε υπάρχει στο 264 της άλλης εκδήλωσης και να δηλώσει τη σχέση. Αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι χρονοβόρο. Αυτό το οποίο εμείς θα προσπαθήσουμε ως ΕΒΕ, πρέπει πάλι σε συνεργασία, επειδή μιλάμε για ένα open source εργαλείο το Koha, θα προσπαθήσουμε αυτό να δούμε μήπως μπορούμε να φτιάξουμε κάποιο plugin όπου αυτόματα αυτά να συμπληρώνονται από τη συνδεόμενη εγγραφή. Αν το καταφέρουμε αυτό, θα προχωρήσουμε και στη χρήση του 775. Διαφορετικά δεν νομίζω ότι είναι εφικτό, διότι θα αποτελέσει μεγάλο κόπο για τους συναδέλφους. Αυτό επίσης που πρέπει να δηλώσουμε στο κομμάτι αυτό του 775 είναι ότι πρόκειται για τον ίδιο φορέα. Δηλαδή, βιβλίο έχω. Αν αυτή η διαδικασία της αναπαραγωγής άλλαζε φορέα, τότε δεν θα χρησιμοποιούσα το 775, αλλά το 776. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ότι αυτό το που έχω εγώ το 88 αποτελεί κάτι online και μάλιστα έχει και DOI, έχει και άλλο προσδιοριστή. Εντάξει. Τότε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση, βέβαια έκανα λάθος, έπρεπε να αλλάξω και στη μέση την σχέση, ξέχασα να το κάνω, την καταγράφω στο 776. Στο 776 λοιπόν θα πούμε ότι πρόκειται για μια ηλεκτρονική αναπαραγωγή. Άρα λοιπόν υπάρχουν διαφορετικά πεδία για τις σχέσεις ισοτιμίας, equivalence, δεν ξέρω αν το μεταφράζω σωστά, μεταξύ δύο manifestation. Όταν πρόκειται για τον ίδιο φορέα μπαίνει στο 775, όταν αλλάζει ο φορέας πηγαίνει στο 776. Οι οδηγίες του επίσημου RDA λέει ότι πρέπει να τα χρησιμοποιούμε αυτά τα πεδία. Είναι με τα υπάρχοντα συστήματα, με τις δυνατότητες που έχουν αυτή τη στιγμή τα συστήματα. Αν τα περάσουμε λοιπόν εμείς αυτές τις πληροφορίες και το συντροφιά του δαχτυλιδιού, δεν
ανιχνεύει τη συγκεκριμένη εγγραφή, αλλά κάνει μια γενικότερη αναζήτηση. Άρα το κάνει μια γενική αναζήτηση. Εμείς δεν θέλουμε αυτό. Εμείς θέλουμε να πούμε ότι εκείνο έχει αναπαραχθεί. Δεν θέλουμε να κάνουμε μια γενική αναζήτηση. Και έτσι λοιπόν, επειδή έτσι λειτουργούν αυτή τη στιγμή, κάνουν μια γενική αναζήτηση, τι σημαίνει ότι μπορεί να σου φέρει μια εγγραφή, αλλά μπορεί να σου φέρει και 10 εγγραφές. Το οποίο δεν έχει νόημα. Άρα πρέπει λοιπόν να δούμε με αυτόν τον τρόπο, για να δουλέψει σωστά, που δείχνω στο παράδειγμα, με αυτόν τον τρόπο π.χ. το Κόχα δουλεύει μια χαρά. Αλλά δεν μπορεί να μου τα φέρει αυτοματοποιημένα αυτά τα στοιχεία, έπρεπε να τα πληκτρολογήσω. Και αυτό ήταν παραπάνω, εντάξει, για μένα για έναν πειραματισμό δεν ήταν κόπος. Αλλά για να το κάνουν κάθε μέρα οι συναδέλφοι σας είναι φυσικά πολύ κόπος. Αν θεωρήσω ότι έχω ένα straight reprint ή μια απλή, ότι αναγράφεται ρητά ότι πρόκειται για μια ανατύπωση, τότε σε αυτή την περίπτωση έχω λοιπόν ένα item, όπως σας έδειξα πριν στα παραδείγματα. Εντάξει. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, εντάξει, την πρώτη περίπτωση του item που έχω και το ίδιο έτος έκδοσης δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Στη δεύτερη περίπτωση, όταν μου έρχεται το 1986 ένα καινούριο item, αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε στο επίσημο RDA είναι να προσθέσουμε ένα αντίτυπο στα τοπικά πεδία. Ποια θα είναι τα τοπικά πεδία? Εμείς χρησιμοποιούμε το 952, δεν ξέρω ποια άλλα μπορεί να χρησιμοποιούν οι άλλες βιβλιοθήκες. Και επιπλέον μπορούμε να προσθέσουμε το 264.3 με δεύτερο δείκτη 3, που ο δεύτερος δείκτης 3 σημαίνει έτος εκτύπωσης. Άρα λοιπόν εγώ έχω κάποια αντίτυπα του 85 και κάποια αντίτυπα του 86. Αυτή είναι λοιπόν η διαφορά όταν δημιουργώ καινούριο αντίτυπο με άλλη ημερομηνία έκδοσης. Θα πρέπει να βάλω λοιπόν ένα 264 με δεύτερο δείκτη 3. Ο πρώτος δείκτης, το 1, σημαίνει έκδοση, publication, ενώ το 3 σημαίνει printing. Είναι, νομίζω στο RDA γράφει manufacture, κατασκευή. Προσπαθώντας λοιπόν να κάνουμε και σιγά σιγά πηγαίνουμε προς το τέλος της παρουσίασης, θα κάνω λίγο μία μικρή ανασκόπηση για να, έτσι σε μία διαφάνεια μπορώ να πω όλα αυτά που είπα. Άρα λοιπόν όταν μας έρχεται μία πολύτομη εκδήλωση πρέπει να αποφασίσουμε αν πρόκειται για ένα πολυμερές έργο, άρα να ζητάμε τους τίτλους αν είναι ανεξάρτητοι, αν θα θεωρούμε ότι είναι αυτόνομα μέρη, οπότε πρέπει να κάνουμε ξεχωριστές εγγραφές. Ως πολιτικοί, εμείς ακολουθούμε ότι δημιουργούμε μία καθιερωμένη εγγραφή μόνο για το γενικό έργο, έτσι ώστε να το τραβήξουμε στη βιβλιογραφική εγγραφή, κάνοντας χρήση των πεδίων 800, γιατί προφανώς κάποια έχουν συγγραφέα. Για κάποια που μπορεί να έχουν, παραδείγματος χάρη, ένα συλλογικό όργανο συγγραφέα θα είναι 810, για κάποιο που δεν έχει έτσι έναν συγγραφέα που είναι σειρές, παραδείγματος χάρη, θα έχει 830. Και προσπαθούμε, εκεί που προσανατολιζόμαστε, είναι να ακολουθήσουμε κάποιες καλές πρακτικές, οι οποίες στο μέλλον, διότι αυτή τη στιγμή για ποιο λόγο τα κάνουμε όλα αυτά? Προετοιμάζουμε τα δεδομένα μας για να μεταφερθούν κάπου αλλού, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έτσι ώστε να αξιοποιηθεί η πληροφορία που καταγράφουμε στο μέλλον με ίσως πιο εφάνταστος και πιο εύκολους τρόπους. Άρα λοιπόν, σε αυτό το μεταβατικό στάδιο το οποίο είμαστε, θεωρούμε ότι μια καλή πρακτική για την μελλοντική αυτόματη δημιουργία έργων εκφράσεων είναι να χρησιμοποιήσουμε κάποια πεδία με κάποια συγκεκριμένη πολιτική. Δεν την έχουμε αποφασίσει κατά τελικό τρόπο στην ΕΒΕ. Όταν αυτό κάνουμε θα υπάρξει ανακοίνωση. Αν διαπιστώσουμε λοιπόν στον έλεγχο που κάνουμε ότι πρόκειται για πολύτομη εκδήλωση, άρα έχουμε ένα έργο, είναι εξαρτώμενοι τίτλοι στους διαφορετικούς τόμους, βάζουμε περιεχόμενα και προσθέτουμε αντίτυπα. Αυτό με την καλή πρακτική που ανέφερα πριν, δεν έκανε σωστά την κίνηση, είναι όπως σας είπα το 240, το 741, τα 7 χ με σαφής δήλωση της σχέσης στο 4. Το αντίτυπα είναι λάθος, έπρεπε να το σβήσω. Για το κομμάτι των ανατυπώσεων, πάντοτε πρέπει να θυμόμαστε τα όρια της οντότητας εκδήλωση. Άρα λοιπόν έχουμε μια καινούργια εκδήλωση όταν αλλάζει σχέση με μια άλλη RDA οντότητα. Όταν αλλάζει ο προσδιορισμός, ο φορέας ή η βιβλιοθεσία. Στις ανατυπώσεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το 775, 776 και να δηλώσουμε την σχέση, αν έχουμε και τις δύο εκδηλώσεις στον κατάλογό μας. Ενώ στα αντίτυπα προσθέτουμε τα αντίτυπα και το 264 με δεύτερο δείκτη 3, αν αλλάζει το έτος εκτύπωσης. Αυτό είναι στην περίπτωση των straight reprint. Το ανέφερε ο Μιχάλης και στην αρχή.
Αύριο συμπληρώνουμε 1 χρόνο από τον θάνατο του Φιλίππου. Μπορείτε να κάνετε αναρτήσεις χρησιμοποιώντας αυτό το hashtag στα κοινωνικά μέσα δικτύωσης, ή αν θέλετε μπορείτε να κάνετε μια ανάρτηση στα μέσα δικτύωσης ή να το αναρτήσετε επίσης και στη Φωνή των Φίλων, διότι αύριο σε αυτό το group στο Facebook η Φωνή των Φίλων των Ελληνικών Βιβλιοθηκών θα είναι αφιερωμένη στον Φίλιπ. Οπότε χρησιμοποιήστε αυτό το hashtag. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ό,τι θέλετε να συζητήσουμε μπορούμε να το συζητήσουμε. Σοφία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι αρχίζουμε σιγά σιγά και μπαίνουν όλα τα κουτάκια στη θέση τους και αρχίζουμε και έχουμε πλέον και μια λίγο καλύτερη κατανόηση σε σχέση με το τι περιλαμβάνουν αυτές οι αλλαγές, εφόσον αρχίζουμε τώρα σιγά σιγά και αποτυπώνουμε αυτό που θα θέλαμε να γίνει σε σχέση με αυτό που ήδη κάνουμε, ώστε να μπορούμε να διαπιστώνουμε διαρκώς τις διαφοροποιήσεις, τις αλλαγές και τις επεκτάσεις της δουλειάς που ήδη κάναμε. Όπως πάντα αυτή είναι η πολύ ωραία και χρήσιμη ώρα που μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο, να γράψετε κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση, να εκφράσετε κάποια απορία, οτιδήποτε θέλετε σε σχέση με αυτά που ακούσατε ή και κάτι που έχει προκύψει μέχρι στιγμής σαν ερώτηση. Άρα, σήκωσε η Θωμαής. Άρα, Θωμαή, έχεις τον λόγο και συνεχίζουμε με ερωτήσεις. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι για το παράδειγμα που έδειξε, Σοφία, με τον εκείνο τον κύριο που δεν ξέρω ποιος είναι. Θα μας πει σε λίγο, εντάξει. Θα σε ρωτήσω μετά. Καλημέρα. Καλημέρα. Και καλό μήνα. Καλημέρα. Και καλό μήνα, ναι, σωστά. Λοιπόν, αυτό που θέλω εγώ να ρωτήσω είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Εκεί στο τέλος, Σοφία, στις διαφάνειες που έδειξες για τα 775 και τα 776 για τη διασύνδεση, δεν κατάλαβα καλά για ποιο λόγο στο υποπεδίο W δεν χρησιμοποιείται το control record number της εγγραφής. Είναι θέμα κόχα. Είναι θέμα κόχα. Δηλαδή, εκεί συνήθως δεν βάζουμε το 035. Εννοείται, έχεις δίκιο. Άρα το κόχα δεν το δουλεύει. Ναι, έτσι με τους πειρασματισμούς που έκανα για να δω ποια είναι η καλύτερη συμπεριφορά του κόχα, γιατί έκανα κάποιους πειραματισμούς, δεν είναι τελικό αυτό. Αυτό που λες εσύ είναι το σωστό, από άποψη Μάρκα 21. Αυτό είναι θέμα του κόχα που έχει και αυτό τα θεματάκια του, έχει κάποιες ιδιαιτερότητες. Όχι, καλή χρήσιμη πληροφορία, γιατί και εμείς ετοιμαζόμαστε να πέσουμε σε κόχα σιγά-σιγά, οπότε αυτά νομίζω ότι πρέπει να τα ξέρουμε. Ναι, παραδείγματος χάρη, ο αρχικός πειραματισμός που έκανα ήταν ότι, γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να τραβήξεις την εγγραφή, βάζει αυτόματα κάποιες πληροφορίες και στο W πηγαίνει το 001. Με το 001, λοιπόν, αν και υπήρχε μέσα ο αριθμός της εγγραφής, γιατί αυτό σου ενεργοποιεί ένα link, σου δημιουργεί ένα link μέσα στην εγγραφή σου. Όταν έκανα κλικ πάνω στο link, έκανε μια γενική αναζήτηση στον κατάλογο, που μπορεί να σου βγάλει τυχαία ένα, αλλά μπορεί να σου βγάλει και 10 αποτελέσματα. Όταν όμως ενεργοποίησα το υποπεδίο 9, όπου εκεί πέρα τραβιότανε το 001, γιατί είναι το υποπεδίο 9 που χρησιμοποιεί το κόχα για τις διασυνδέσεις, λειτουργήσε καλύτερα. Έτσι λοιπόν, εφόσον το W δεν είχε κάποιο νόημα, θεώρησα ότι θα είναι ίσως καλή στρατηγική να βάζουμε εκεί το μοναδικό identifier. Για ποιο λόγο? Διότι το 9, αυτό το 001 που λέμε στις εγγραφές, είναι συνδεδεμένο με το σύστημα που χρησιμοποιείς εκείνη τη στιγμή. Ενώ οι προσδιοριστές είναι system agnostic. Άρα και να αλλάξουμε σύστημα, αν έχουμε τις σχέσεις με βάση τους identifiers, δεν θα τις χάσουμε. Κατάλαβα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, θα μας και για τα επόμενα συστήματα. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς και με τα link data. Αυτό που περιγράφει όλο η Σοφία είναι πάρα πολύ σημαντικό για να περάσουμε στα επόμενα συστήματα. Το κατάλαβα, γιατί το είδα ότι βάζετε, ας πούμε, και εκατοστάρι με υποπεδίο 0 στα authority names, που δεν υπάρχει κανονικά στο Mark αυτό το πράγμα. Αλλά θυμάμαι που είπε η Σοφία ότι ετοιμάζεστε και για το μέλλον. Και να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Αυτός είναι και ο λόγος που, μάλλον το κόχα είναι γιατί βάζετε υποπεδίο 9 τώρα, ας πούμε, έχω δει, δεν στο είχα ρωτήσει και την προηγούμενη φορά.
Γιατί στο Mark δεν έχει, ας πούμε, τώρα υποπεδίο 9. Δεν λειτουργεί το κόχα με το $5 που είναι το συνηθισμένο, δεν λειτουργεί, έχει bug, έχει από γεννησιμιού του. Οπότε το έχουν εγκαταλείψει και έχουν πάει στο $9 εδώ και χρόνια. Ωραία, εντάξει, okay. Αυτά είναι χρήσιμα. Δεν λύνεται για κάποιο τρόπο και πλέον δεν υπάρχει λόγος να επιστρέψουμε στο $5. Αυτό επειδή το ρωτούσαν και οι συνάδελφοι με τις δημόσιες όταν κάνουμε τη μετάπτωση και ήταν εύλογο το ερώτημα, η απάντηση είναι και αυτό που είπε και η Σοφία. Ξέρουμε ότι είναι στο 9, άρα στο μέλλον όπου χρειαστεί το μεταφέρουμε εκεί που πρέπει. Όχι, πολύ ωραία, εντάξει, αυτό είναι πολύ, πολύ χρήσιμο και για μας. Ναι, το ξέρω. Και σαν Ελισσάς, δηλαδή είναι χρήσιμο. Ο Ελισσάς εκεί θα το βλέπει πλέον όταν κάνετε και εσείς τη μετάπτωση. Ναι, είναι μια χρήσιμη γνώση και για μας γι' αυτό. Επίσης, εκτός από τα link data, προσπαθούμε να κάνουμε τα δεδομένα μας να μην εξαρτώνται από το σύστημα. Ας πούμε ότι δεν είχαμε στο μυαλό μας link data. Okay. Το γεγονός ότι έχουμε τους identifiers και με βάση αυτούς θα μπορούσαμε λοιπόν και αλλάζοντας σύστημα λίγο πιο εύκολα να γίνεται διασύνδεση μεταξύ των εγγραφών, εφόσον έχουμε πια τους identifiers. Ναι, οκ. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ να είσαι καλά. Άλλες ερωτήσεις, ο Γιώργος. Έχω 2 ερωτήσεις. Πρώτο, η Σοφία τα διαβάζω, αν δεν έχεις λοιπόν. Όχι, τα διαβάζω κι εγώ. Ωραία, να το διαβάσω φωναχτά. Λοιπόν, έχω 2 ερωτήσεις. Πρώτη, φωτομηχανική ανατύπωση παλαιού έργου που δεν έχει ISBN και που η ίδια η ανατύπωση. Ωραίο παράδειγμα, εύκολο. Όχι, εύκολο. Δεν έχει ISBN και που η ίδια η ανατύπωση δεν έχει πάρει ISBN. Αποτελεί νέο manifestation. Ας αφήσουμε σε αυτό πρώτα, Σοφία, και πάμε στο δεύτερο μετά. Ναι. Είναι μια διαδικασία αναπαραγωγής, άσχετα με το ISBN. Είναι ένα facsimile reproduction. Είναι μια καινούρια έκδοση. Και μάλιστα, επειδή αυτή η φωτομηχανική αναπαραγωγή, η φωτομηχανική ανατύπωση, αυτό δεν εννοείς, Γιώργο, το facsimile. Τώρα δεν ξέρω να το προφέρω καλά. Ορίστε. Δεν προφέρετε το δεν ξέρω, το λέω και λίγο ποντιακά, θα με συγχωρήσετε. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ. Επειδή η δημιουργία, το manufacture date, το reproduction date είναι διαφορετικό, αλλάζει λοιπόν η σχέση, αυτό που λέει και το επίσημο RDA, αλλάζει η συσχέτιση με κάποια βασική οντότητα, η οποία είναι αυτή τη στιγμή το time span. Εντάξει. Μπορεί το κάθε ίδρυμα να αποφασίσει αν τα πολυμερή έργα με διακριτούς τίτλους θα περνούνται σε μια εγγραφή ή είναι υποχρεωτικό να γίνει ξεχωριστή εγγραφή για κάθε τόμο. Αυτό έχει σχέση με το σε πόση λεπτομέρεια θέλει κάποιος να φτάσει, δηλαδή σε επίπεδο αναπαράστασης, αν θέλει να το κάνει έτσι ή όχι. Είναι αυτό το comprehensive ή το analytical description που ακούγαμε από τους Αγγλοαμερικάνικους, αν θυμάμαι καλά τους σωστούς όρους. Θα μπορούσε μια βιβλιοθήκη, αλλά αυτό δεν σημαίνει από άποψη RDA ότι να το θεωρήσεις δηλαδή κατά κάποιο τρόπο aggregate. Θα μπορούσες να το κάνεις aggregate, αλλά θα πρέπει να δημιουργήσεις αρκετά authorities για να μην χαθεί πληροφορία. Θα το δούμε ίσως, Γιώργο, σε αυτό να σου απαντήσει στην επόμενη παρουσία, στην επόμενη εβδομάδα, ο κύριος Φακάκης. Ελπίζω δηλαδή, νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί καν να κάνεις ερώτηση. Θα το δεις από τον τρόπο διαφορετικής αναπαράστασης και νομίζω ότι θα αποφασίσει μια βιβλιοθήκη ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για αυτήν. Βέβαια, εδώ πάλι έχουμε την γενικότερη δήλωση που θα θέλαμε να κάνουμε, ότι είναι καλό, εφόσον αποφασίσει η Εθνική Βιβλιοθήκη τον ένα ή τον άλλο τρόπο, να το ακολουθείτε κι εσείς και βέβαια αυτό που πρέπει εμείς να κάνουμε είναι να σας προσφέρουμε έτοιμες τις εγγραφές, ούτως ώστε να μην χρειάζεται να μπαίνετε σε αυτή τη διαδικασία καθόλου. Έτσι, δική μας ευθύνη αυτό φυσικά. Μιχάλη, ακόμη και αυτή η στρατηγική που περιγράφει ο Γιώργος, αν γίνει με σωστό τρόπο και τοποθετηθούν πληροφορίες σε συγκεκριμένα πεδία, θα μπορεί η τελική αναπαράσταση να είναι η ίδια και με τις διαφορετικές εγγραφές. Με ένα σωστό αλγόριθμο μετατροπής. Γι' αυτό είμαι ευέλικτη και δεν είμαι απόλυτη να λέω ναι ή όχι. Όχι, ούτε εγώ λέω ναι ή όχι, απλά σε γενικότερη πολιτική για όλα είναι. Όχι, δεν το είχαν το σχόλιο σε σένα, για τον Γιώργο το λέω για να εξηγήσω αυτό που. Ωραία. Άλλη ερώτηση, σχόλιο, χεράκι, μέσα αν θέλετε στο chat, όπως θέλετε. Περιμένουμε. Να ρωτήσω εγώ ποιος ήταν αυτός Σοφία, ο κύριος που ανέφερες. Τίποτα. Αυτό έχω βάλει ένα στοίχημα με μία συνάδελφο ότι δεν μπορώ να βάλω τραγούδι σε οποιαδήποτε
παρουσίαση που κάνω, οπότε προσπαθώ να της αποδείξω ότι έχει λάθος. Οκ, εντάξει. Γιατί ήθελα να ρωτήσω αν το γνωστό του το όνομα με τα 4 γράμματα, αν θα έπρεπε να το βάλω και αυτό 400 ή 500. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Θα μπορούσες να το βάλεις αν κάναμε authority, ναι. Ως Θα μπορούσα να το κάνω. variant access point for person. Οκ, εντάξει. Ήθελα να της κάνω πλάκα, Γιώργο. Δεν έχει καταλάβει, αναφέρομαι στο ΛΕΠΑ εγώ, έτσι. Ναι, και διάλεξε το καρδιοπάθης όντως. Λοιπόν, ωραία. Θα περιμένουμε λίγο ακόμα. Ήταν και αρκετές οι πληροφορίες σήμερα, αλλά νομίζω ότι έτσι όπως τα είδαμε όλα σε Mark μας βοηθάει πάρα πολύ για να το κατανοήσουμε. Κοιτάξτε, και όπως προχωρά μπορεί οι συνάδελφοι όταν θα αναρτήσουμε και με το καλό τις διαφάνειες ή όταν μπορεί να ξαναδούν τις παρουσιάσεις, να έχουν ερωτήματα. Ούτως ή άλλως ο Μιχάλης είχε τη φαϊνή ιδέα να επαναληφθούν αυτές κάποιες παρουσιάσεις την επόμενη χρονιά, οπότε αν υπάρχει κάτι στο οποίο θέλετε να εστιάσουμε, μπορείτε να μας το προτείνετε για τον επόμενο κύκλο συναντήσεων. Στον επόμενο κύκλο θα εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο και ενδεχομένως να γυρίσουμε και να πάμε και λίγο περισσότερο και στα leak data και σε οντολογίες που είναι έτσι το επόμενο στάδιο και έχει και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Η Θωμαής ξανασήκωσε χέρι, οπότε Θωμαή έχεις το λόγο. Ναι, θα ήθελα, αν γίνεται κάποια στιγμή στα επόμενα μαθήματα, να εστιάσετε λίγο και στα περιοδικά, στις περιοδικές εκδόσεις. Γιατί θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς θα χειριστούμε τις περιοδικές εκδόσεις με RDA, πώς θα καταλογραφήσουμε. Το είχε ρωτήσει και η Ειρήνη, αν θυμάμαι καλά, η Λουρδής. Ναι, γιατί συνεργαζόμαστε και με την Ειρήνη. Ναι. Είμαστε στα περιοδικά και στα authorities και είναι... Ναι. Ένας λόγος που δεν τολμήσαμε να το αγγίξουμε είναι ότι τα diachronic works δεν έχουν δουλευτεί τόσο πολύ. Και επίσης επειδή... Όχι, δεν έχουν δουλευτεί από άποψη κανόνων. Δεν λέω, ξέρω, καταλαβαίνω, γιατί είναι και δύσκολα. Ναι, και επίσης το μοντέλο, επειδή είχαν αρχικά το FRBR, ότι δεν τους ικανοποιούσε το FRBR για τα περιοδικά, είχε γίνει το Press O, το οποίο μάλιστα βασιζόταν στο FRBR OO, δηλαδή το Object Oriented FRBR, και πάνω σε αυτό δημιουργήθηκε το Press O. Οπότε λοιπόν τώρα που έχει γίνει το LRM, θέλουμε να δημιουργήσουν, να κάνουν μια αναθεώρηση και να πάνε στο LRM OO, και εφόσον έχει ολοκληρωθεί το LRM OO, θα ανακοινωθεί, νομίζω, ή ανακοινώθηκε πέρσι, θα ανακοινωθεί φέτος. Έχει ολοκληρωθεί το LRMOO, το Object Oriented, και πάνω στο LRMOO περιμένουμε τώρα την καινούργια έκδοση του Press O, που είναι για τα περιοδικά. Ωστόσο, επειδή καταλαβαίνω την ανάγκη, μπορεί όχι σε αυτόν τον κύκλο συναντήσεων να κάνουμε, ας πούμε, κάποια συνάντηση μέσα στη χρονιά άσχετη κτλ. Μόνο για τα περιοδικά, αλλά ακόμη δεν το έχω μελετήσει, να πω την αλήθεια. Οπότε, ίσως οι γνώσεις οι δικές σας είναι περισσότερες από τις δικές μου. Θα δείξει, μπορούμε να συνεργαστούμε, θα δείξει. Πάντως, ναι, είναι λίγο τρίκι. Είναι τρίκι. Αυτό το οποίο έχει χαρακτηριστικό για τα περιοδικά είναι αυτό που λένε το WEM-LOC, το W Work Expression Manifestation. Ενώ αυτή τη στιγμή, όπως δείχνουμε τις μονογραφίες, μπορώ να έχω ένα work, πολλά expressions, ακόμη περισσότερα manifestations. Στα περιοδικά υπάρχει WEM-LOC. Ένα work, ένα expression, ένα manifestation, και από κάτω μπαίνουν τα issues. Ναι. Οπότε αυτή είναι η ιδιαιτερότητα στα περιοδικά. Αλλά υπόσχομαι ότι θα προσπαθήσω κάτι να διαβάσω έτσι ώστε να μην σας αφήσω έτσι. Αλλά θέλω λίγο να το μελετήσω. Οκ. Έγινε. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Αυτό για το υποπεδίο 4 που ρωτάει η συνάδελφος είναι ότι ουσιαστικά είναι αυτή η προσέγγιση linky mark που έχουμε, ότι προσπαθούμε να δίνουμε το URI, ολόκληρο δηλαδή το URI της σχέσης, για να διευκολύνουμε σε μια μελλοντική μετατροπή των δεδομένων με τα link data. Η πληροφορία μπορεί να υπάρχει στο δολάριο ε, το TRL δηλαδή, να υπάρχει το relator term. Σε κάποιες βιβλιοθήκες μάλιστα δεν χρησιμοποιούσαν καθόλου το ε, βάζαν δηλαδή αυτόν τον κωδικό το TRL στο 4 και αυτό γίνεται. Εμείς λοιπόν βάζουμε το TRL στο ε και στο 4 βάζουμε το URI.
Αν κατάλαβα καλά την ερώτηση, Γιώργο, αν δεν την κατάλαβα, μπορεί η συνάδελφος να την επαναλάβει. Μήπως απάντησα αλλαντί άλλο. Ωραία. Θα δώσουμε ακόμα ένα λεπτό, μήπως έχει προκύψει κάποια άλλη ερώτηση ή κάποιο άλλο σχόλιο. Μπορείτε να πείτε και τη γνώμη σας, επειδή δεν απαραίτητο να ρωτήσετε κάτι, μπορείτε να πείτε και τη γνώμη σας για κάποια από αυτά τα πράγματα που ακούσατε και αν θέλετε να μοιραστείτε και μαζί μας το πώς αντιμετωπίζετε εσείς ή σκοπεύετε να αντιμετωπίσετε αντίστοιχες περιπτώσεις. Εννοείται. Ας το κλείσουμε.